Αναγνώσματα στο ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας 89,5. Ο Θόδωρος Ιγνατιάδης διαβάζει το βιβλίο «Εύλαλη σιωπή» του μοναχού Μωυσέως Αγιορείτου. 6 ομιλίες για σύγχρονα προβλήματα. Εκδόσεις Αμπλή. Από τη στενοχώρια στη θλίψη και στην κατάθλιψη. Παρατηρούμε ότι η ορθόδοξη ποιμαντική μέριμνα και αγωγή υποδεικνύει μια ιδιότυπη ομοιοπαθητική, προληπτική ιατρική. Πένθησε προσωρινά για να μην πενθείς αιώνια. Ας θλιβείς για λίγο ώστε να μην έχεις μόνιμη κατάθλιψη. Δεν σε ξεγελάει η Εκκλησία. Δεν σου υπόσχεται ψευτοχαρά, ούτε διδάσκει κακομοιριές και υποκριτικές ταπεινοσχημίες, αλλά λεβέντικα, ντόμπρα, γενναία, αληθινά, καθαρά και ξεκάθαρα πράγματα. Σου λέει να έχεις μνήμη θανάτου. Δεν εξορκίζει το θάνατο. Δεν φοβάται να σου μιλήσει για τον θάνατο. Θέλει να σε εξοικειώσει μαζί του. Δεν σε κοροϊδεύει ότι δεν θα πεθάνεις ποτέ. Σου λέει πως ενθυμούμενος το θάνατο έχεις μια υγιή αίσθηση της ματαιότητος και παροδικότητος της παρούσης ζωής. Έτσι σε αποδεσμεύει από τα ισχυρά δεσμά της ύλης, τα ψυχοφθόρα πάθη. Σου θυμίζει την κρίση, την αιώνια ζωή, την ατελεύτητη βασιλεία των ουρανών. Έχοντας κανείς τη μνήμη του θανάτου, φοβάται λιγότερο τον θάνατο. Ότι αποθείται δεν σημαίνει ότι ξεπερνιέται. Αποκτά κανείς την ωφέλιμη αίσθηση ότι σε αυτή τη ζωή είναι περαστικός, παρεπίδημος, μουσαφίρης, νικάρης και όχι σπιτονικοκύρης, αφέντης και εξουσιαστής. Έτσι συμμαζεύεται, περιορίζεται, ησυχάζει, προσέχει. Είναι μεγάλη υπόθεση η ησυχία. Αποφεύγοντας κανείς την πολυκοσμία, την πολυλογία, το πολυμέριμνο, γλιτώνει από σκοτούρες και στενοχώριες. Η εξωτερική ησυχία μπορεί να βοηθήσει και την εσωτερική, όχι βέβαια πάντα. Μπορεί κανείς να είναι ήσυχος και μέσα του αρκετά ανήσυχος, με μάταιους λογισμούς, φαντασίες, αιμονές και υποψίες. Η συναναστροφή με εμπαθείς ανθρώπους μεταφέρει κατά κάποιο τρόπο την ταραχή της κακίας τους, ή η σχέση με ταπεινούς μεταδίδει τη χάρη της ειρήνης τους. Η όδευση της διακριτικής οδού της ταπεινώσεως και της ησυχίας, της σιωπής και του ακατάκριτου θα χαριτώσει τον αγωνιστή άνθρωπο και δεν θα τον αφήσει να περιπλακεί στα σκοτεινά δίχτυα της θλίψης και της χειρότερης κατάθλιψης. Ο Θεός γνωρίζει καλά ότι όλοι είμεθα αδύναμοι, ευόλιστοι, παρασυρώμενοι, νοχελείς και απρόσεκτοι. Γι' αυτό μας έδωσε το μυστήριο της Θείας και Ιεράς Εξομολογήσεως, έτσι ώστε οι κουραστικές τύψεις και οι βαριές και απειλητικές ενοχές από τις αμαρτίες μας να εξαγορεύονται, να συγχωρούνται με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος και να εξαλείφονται. Ανεξομολόγητες αμαρτίες που παραμένουν στην καρδιά δημιουργούν τύψεις και ενοχές που φθύρουν, ταλαιπωρούν και τυραννούν τον άνθρωπο. Τελικά τον οδηγούν στην κατάθλιψη. Ο τακτικά, συνειδητά, καθαρά και μετανοημένα εξομολογούμενος είναι πολύ δύσκολο να φτάσει στην κατάθλιψη. Μη η ντροπή, η κρυφή ίηση και η εξήτηση σπουδαίου πνευματικού μας κάνει να μένουμε αγιάτρευτοι και να νομίζουμε ότι πάμε καλά. Όποιος αγαπά δεν έχει ποτέ μοναξιά. Όποιος είναι αληθινά ταπεινός δεν έχει κανένα φόβο. Αυτός που αγαπά τον Θεό και τον συνάνθρωπο και όταν είναι μόνος δεν είναι μόνος. Ο ταπεινός έχει ασφάλεια, αφοβία, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, πραότητα, αγαθοσύνη, εγκράτεια,
ελευθερία, χάρη. Ένας γνήσιος χριστιανός που αγαπά προσφέρεται, θυσιάζεται, ζει για τους άλλους, δεν μπορεί να μην είναι ταπεινός. Ο αληθινά ταπεινός χαίρεται περισσότερο να δίνει παρά να παίρνει. Δεν έχει απαιτήσεις από τους άλλους καθόλου. Τους υπομένει, τους αποδέχεται, τους καλοδέχεται, προσεύχεται για αυτούς. Έτσι δεν στενοχωρείται. Στενοχωρούμεθα με τους άλλους γιατί έχουμε πολλές απαιτήσεις από αυτούς. Είμαστε αρκετά αυστηροί μαζί τους, ενώ με τον εαυτό μας είμαστε αρκετά επίοικείς. Θέλουμε μόνο να μας προσέχουν, να μας ακούν, να μας αγαπούν. Είμαστε εφιδωλοί στην προσοχή, στην ακοή, στην αγάπη απέναντι των άλλων. Αποζητάμε την εκτίμηση, τον έπαινο, το πλήρες ενδιαφέρον των άλλων. Εμείς όμως είμαστε τσιγκούνιδες σε προσφορά. Στενοχωριούνται εύκολα οι άνθρωποι, αποθαρρύνονται, απογοητεύονται, θλίβονται και μελαγχολούν γιατί η πίστη τους δεν είναι θερμή. Η εμπιστοσύνη τους στον Θεό είναι χαλαρή και η ελπίδα τους απομακρυσμένη. Ο πιστός έχει πληροφορία βεβαιότητος, ενισχύσεως, εμπιστοσύνης και ελπίδος. Δεν σημαίνει ότι δεν έχει προβλήματα, αλλά τα προβλήματα τα αντιμετωπίζει ελπιδοφόρα. Η ελπίδα στον παντοδύναμο και πανταχού παρόντα Θεό χαρίζει στον πιστό ειρήνη, γαλήνη, ηρεμία, παρηγορία, έλεος. Γέροντες και γερόντισσες παλαιότερων εποχών, με μεγαλύτερα και περισσότερα προβλήματα οπωσδήποτε, έκαναν με νόημα το σταυρό τους, καρτερούσαν φιλότιμα, υπόμεναν επίμονα και το πρώτα ο Θεός ή έχει ο Θεός ή δόξα τω Θεώ δεν ήταν διόλου σχήμα λόγου. Οι σημερινοί φουσκωμένοι από έπαρση άνθρωποι θεωρούν μεγάλη ντροπή να σταυροκοπηθούν ή να επικαλεστούν το Θεό και πιστεύουν πως η ευφυΐα τους, η πολυγνωσία τους, η πολυπραγμοσύνη τους θα λύσει όλα τους τα προβλήματα. Να που όμως δεν τα λύνουν και είναι γεμάτες οι τσέπες τους αγχολητικά, αναλγητικά, καταπραϊντικά, αντικαταθλιπτικά και υπνοτικά. Όσοι δεν πίστεψαν στη θεοποιημένη λογική τους και στο υπερφύαλο εγώ τους, πλανέθηκαν από μια επικίνδυνη αυτάρκεια, ένα μοντέρνο χριστιανισμό μιας φαρισαϊκής αγιότητος και έγιναν παίγνια δαιμόνων. Η αγιότητα δεν είναι ποτέ αταπείνωτη, υποκριτική, εγωκεντρική, αφιλάδελφη και απομονωμένη. Οι Άγιοι δεν πιστεύουν στον εαυτό τους και στα έργα τους, αλλά ελπίζουν και επικαλούνται συνεχώς το άπειρο έλεος του Πανάγαθου Θεού. Οι Άγιοι παρακινούν και εμάς τους αμαρτωλούς να συγκινηθούμε και να συνετιστούμε από τα παραδείγματα των μεγάλων αμαρτωλών που μετανόησαν και έγιναν Άγιοι. Οι φτωχοί όχι να μην εργάζονται και να μην επιθυμούν την πρόοδο, ούτε να ζηλοφθονούν και να κατακρίνουν τους πλουσίους και να στεναχωριούνται και να θλίβονται, αλλά να υπομένουν και έχει ο Θεός. Το ίδιο και οι πενθούντες, ελπίζοντας την αιώνια ζωή, στην Ανάσταση των νεκρών, στον νικητή του θανάτου Χριστό, λυπούνται ως άνθρωποι, ως συγγενείς και φίλοι, αλλά δεν καταθλίβονται, δεν απελπίζονται. Δακρύζουν, λυπούνται κατά το ανθρώπινο, αλλά δεν οδηγούνται στην καταθλιπτική απόγνωση των μη εχόντων ελπίδα κατά τον Θείο Παύλο. Το αυτό και οι ασθενείς δεν μεγαλώνουν τον πόνο τους με τον πόνο της ανυπέρβλητης θλίψης, αλλά προσευχητικά, υπομονετικά, δεν χάνουν την ελπίδα τους στους ιατρούς, αλλά κυρίως τον Θεό. Τελευταίες επιστημονικές έρευνες αναφέρουν πως οι ασθενείς που πιστεύουν και ελπίζουν έχουν συνήθως καλύτερη ανάρρωση. Και οι πλούσιοι και οι φτωχοί το ίδιο πονάνε σε μια συγκεκριμένη ασθένεια. Τα χρήματα δεν βοηθάνε πάντοτε για την ίασή μας. Καλύτερη και μεγαλύτερη βοήθεια είναι η πίστη, η εμπιστοσύνη, η ελπίδα στον Θεό.
η δοκιμασία της ασθένειας ή όποιου άλλου πειρασμού μας λυπεί, αλλά δεν θα πρέπει να επιτρέψουμε στον εαυτό μας να παρασυρθεί ποτέ στην κατάθλιψη. Για να μην αφήνεται ο άνθρωπος εύκολα στη στενοχώρια, τη μιζέρια, την κακομοιριά, την παραξενιά, τη μοναξιά, το άγχος, τη θλίψη και την κατάθλιψη, χρειάζεται να αγωνίζεται, να ασκείται, να εγκρατεύεται, να προσεύχεται, να μελετά τις Αγίες Γραφές και τον εαυτό του. Η εκούσια νηστεία, η θελημένη, αυτοπροαίρετη και επιλεγμένη απόρριψη των πολλών περιττών που έχει γιομίσει η ζωή μας, η διακριτική σκληραγωγία, κακουχία και κακοπάθεια, η έντιμη παινία που λέγει ο πατέρας του Παπαδιαμάντη, η ολιγοφαγία, λιτοφαγία και ολιγολογία και κύρια και πρώτα το ταπεινό φρόνημα, το πελέκιμα του εγώ και η αυστηρή παρατήρηση του άτσαλου, άτακτου και άγνωστου εαυτού μας, συντείνει στον περιορισμό μας, στην καλή εσωστρέφεια, στην αποφυγή της διασκορπιστικής περιπλάνησης και της ελευθερίας από τη φθορά των θλίψεων. Η ορθόδοξη άσκηση, σαν μια ισχυρή πανοπλία, αντικρούει τα πεπειρωμένα βέλη της κατάθλιψης. Η άσκηση βέβαια δεν είναι ποτέ μόνο σκοπός, αλλά πάντοτε μέσο προς κατάκτηση της απάθειας προς τη θέωση. Η άσκηση θα πρέπει πάντα να είναι με ταπείνωση και αγάπη, υπομονή και ησυχία. Ο τίμιος και αγαθός νηστευτής δεν είναι ποτέ απαιτητικός, αλλά αντίθετα βολικός, καλόβολος, νυφάλιος και πάντα ευχαριστημένος. Χαίρεται και το λίγο και το απλό και το λιτό και το φθηνό και το ασύνθετο. Δεν απαιτεί το πολύ, το νόστιμο, το ακριβό, το εξαιρετικό, το σπάνιο. Είναι ευχάριστος, εγκρατής, πρόσχαρος και συγκαταβατικός. Δεν θα ταξιδεύσει για να βρει διαλεκτά φαγητά. Δεν θα γκρινιάζει στη σύζυγό του για το πρόχειρο γεύμα. Δεν θα βαριστομαχιάσει. Δεν θα ζει για να τρώει, αλλά θα τρώει το απαραίτητο για να ζει. Ο ειδωνοθύρας αναζητά τροφές και ποτά προς ικανοποίηση της γλώσσας, του λάριγκος, του φάριγκος, της γαστέρας και των υπογάστριων. Ο ασκητής χαίρεται δοξαστικά στη στέρηση, αναζητώντας την ειδονή και βρίσκοντάς τη στη σχέση του με το ζώντα Θεό. Ο εγκρατής δεν θλίβεται, ο ακρατής θλίβεται πολύ. Κατά τον Μέγα Βασίλειο, οι χριστιανοί γνωρίζουν καλά ότι η εγκράτεια είναι η μητέρα της σοφροσύνης και η πρόξενος της υγείας, και κατά τον Ιερό Χρυσόστομο η έλλειψη της εγκράτειας είναι η μητέρα των ασθενειών που δεν μπορεί συχνά ούτε η ιατρική επιστήμη να θεραπεύσει και δημιουργεί πονοκεφάλους, αρθαργίες, τρεμούλα, προβλήματα στα μάτια και πυρετού στο σώμα, αλλά και στην ψυχή μελαγχολία, κενό και κατάθλιψη. Η εποχή μας είναι γεγονός πως είναι ιδιαίτερα αντιασκητική. Η πολλή άνεση πρόσφερε ανυπόφορη ανία. Η νοχέλεια, η ανάπαυλα, η αργία, η διασκέδαση παρά τις προσδοκίες έδωσε κόπωση. Η συστηματική αποφυγή των συγχρόνων για οποιαδήποτε κακοπάθεια και μικρή έστω σκληραγωγία τους έκανε ανήμπορους να αντέξουν την όποια κακουχία. Αντιξοότητα και δυσκολία που στον ερχομό της αποκάμνουν, λυγίζουν, πανικοβάλλονται, ταράζονται, θυμώνουν και θλίβονται. Δεν είμαστε προετοιμασμένοι για τις αποτυχίες, αν και αυτές είναι μάλλον πιο πολλές στη ζωή μας. Οι νέοι, καλομαθημένοι ή κακομαθημένοι, εξέρχονται απροετοίμαστοι στο στίβο της ζωής. Η υπερπροστατευτικότητα των γονέων, η καλοπέραση, η ευκολία, η ευμάρεια δεν τους βοηθούν. Τους κάνουν δειλούς, φοβισμένους, αδύναμους, ευκολοπαρασυρώμενους στο άκοπο και άμοχθο που δεν είναι πάντα άλυπο.
Όπως λέγει ένας γέροντας, μόνον αυτοί που κακοπαθούν με τη θέλησή τους προετοιμάζονται σωστά για οποιαδήποτε δύσκολη ώρα. Αφήνω τους άλλους σκοπούς και τα κέρδη της εκούσιας κακοπαθίας και της κληραγωγίας που είναι πλούσια, νίκη των παθών, απόκτηση αρετών και είσοδος στη βασιλεία των ουρανών. Δεν είναι το θέμα μου να μιλήσω για αυτούς τους άγιους σκοπούς και τα τεράστια κέρδη. Τώρα ομιλώ για τη σχέση της εκούσιας κακοπάθειας με την κατάθλιψη και διακηρύσω πως η κατά Θεόν και δια των Θεών κακοπάθεια σώζει από την κατάθλιψη. Αρχιμανδρίτης Σπυρίδων Λογοθέτης. Η εκούσια, λιτή και απλή ζωή συντείνει στον περιορισμό του ανθρώπου στα απαραίτητα, αναγκαία και χρήσιμα, και όχι στα περιττά, πολυτελή, πολυέξοδα και πολλά που κουράζουν και σκοτίζουν. Τη ζωή που μας υπέδειξε ο μονοχήτων Χριστός, οι πένητες Απόστολοι, οι ακτήμονες Σώσιοι και όλοι οι Άγιοι. Κατά τον ακριβολόγο και εκούσια πτωχεύσαντα Μεγάλο Βασίλειο, δεν είναι πάντα η παινία επενετή. Επενετή είναι η παινία που την επιτυγχάνουμε με τη δική μας θέληση και με σκοπό ευαγγελικό. Γιατί είναι αρκετοί φτωχοί που η προαίρεσή τους τρέφει τον πλεονασμό. Έτσι αυτή η φτώχεια δεν τους σώζει, αλλά η επιθυμία του πλεονασμού τους καταδικάζει. Έτσι κάθε φτωχός δεν είναι πάντα αξιομακάριστος, αλλά μόνο αυτός που επέλεξε το θείο θέλημα αφήνοντας τους κοσμικούς θησαυρούς. Αυτή η παινία είναι πλούτος ψυχικός, μακάριος και ευλογημένος και δεν δίνει θλίψη ούτε κατάθλιψη. Συνήθως οι άνθρωποι που εύκολα φοβούνται, εύκολα και στεναχωρούνται και θλίβονται. Αυτός που έχει στην καρδιά του τον ιερό και άγιο φόβο του Θεού είναι απαλλαγμένος από τους κοσμικούς φόβους που έχουν συχνά μέσα τους μια δαιμονοκίνητη ταραχή. Όπως λέγει ένας Άγιος, όποιος έχει τον φόβο του Θεού δεν φοβάται το Θεό. Τον σέβεται, τον ευλαβείται, αλλά φοβάται μήπως απομακρυνθεί από τον Θεό. Ο φόβος του Θεού μας οδηγεί στη σωτήρια μετάνοια και στη λυτρωτική ελπίδα. Ο πολύτιμος φόβος του Θεού, όταν εδραιωθεί στην ψυχή, δεν αγχωνόμαστε. Αγωνιούμε, τρομάζουμε, τρέμουμε και απογοητευόμαστε. Ο αγνός φόβος του Θεού υπάρχει ως άπειρος σεβασμός, ως εγκάρδια ευγνωμοσύνη και όχι ως τρόμος απέναντι σε ένα Θεό αδυσόπιτο, αυστηρό, ανελεήμονα δικαστή και σκληρό τιμωρό και εκδικητή. Ο φόβος του Θεού έχει το στοιχείο της ευλάβειας, της κατανήξεως, της συντριβής, της αγάπης και της ταπεινώσεως. Η ψυχή έτσι δεν ξεθαρεύει, δεν γίνεται ποτέ παράτολμη, αφθάδης και θρασία. Έχει το νου της στον άδη και δεν απελπίζεται. Κατά τον λόγο του Κυρίου στον όσιο Σιλουανό τον Αθωνίτη. Κατά τον Ευαγγελιστή Ιωάννη η αγάπη διώχνει το φόβο, τον φόβο που θλίβει, στεναχωρεί και δίνει πόνο. Τον φόβο του Θεού, τη μνήμη του θανάτου, την κατά Θεό λύπη, το χαροποιό πένθος και τη χαρμολύπη όπως είπαμε, την εκούσια παινία, το ασκητικό φρόνημα, την αφιλοδοξία, την ύψη και προσευχή καλλιεργούν κυρίως οι μοναχοί. Εν τούτοις, αυτοί που είναι μόνοι δεν πάσχουν από μοναξιά, λυπούνται μα δεν θλίβονται, μνημονεύουν καθημερινά το θάνατο μα δεν το φοβούνται, είναι φτωχοί και είναι πλούσιοι, δίχως παρέες, φιλίες, συγγένειες και είναι χαρούμενοι στην ησυχία, τη σιγή και τη σιωπή και δεν πλήττουν. Μιλάμε βέβαια για τους αληθινούς μοναχούς.
Είναι όντως μακάρια, άφοβη, ατάραχη, αθόρυβη, αδιαφήμιστη, ειρηνική, γαλήνια και εράσμια η μοναχική πολιτεία. Όταν κάποτε αρρώστησα βαριά στο μοναστήρι, ήλθε ένας παλιός μοναχός και μου χτύπησε διακριτικά τη θύρα για να μου πει: «Είσαι χαρούμενος που είσαι άρρωστος?» Πολλές φορές στις κηδείες νομίζαμε πως είμαστε σε γάμο ή βάπτιση. Δεν υπήρχαν δάκρυα, θλίψεις και αναστεναγμοί. Δεν συμφωνώ με αυτούς που λένε πως είναι βαριά η καλογερική. Είναι βαριά για όσους δεν την αγαπούν πολύ. Η μοναχική ζωή είναι ωραία. Ο Μέγας Αθανάσιος για τον αρχαίγονο και αυστηρό εκείνο αιγυπτιακό μοναχισμό γράφει: «Γνώρισα θείους χορούς ανθρώπων που έψελναν, που είχαν πνευματικούς μονολόγους να πούν, που νίστευαν, που προσεύχονταν, που ζούσαν με αγαλίαση ψυχής, ελπίζοντας στη μέλουσα παραδείσια μακαριότητα, που διακονούσαν κάνοντας ελεημοσύνες, που είχαν μεταξύ τους ομόνοια και αγάπη». Πράγματι, ήταν σαν να έβλεπες μια χώρα πλημμυρισμένη ευσέβεια και αρετή. Δεν υπήρχε εκεί άδικος και αδικούμενος. Η σκέψη τους ήταν μία και ο σκοπός τους ένας: η αρετή. Στο ίδιο πνεύμα συνεχίζει και ο ασκητής της πόλης και εραστής της ερήμου Άγιος Ιωάννης, ο όντως Χρυσόστομος. Τα μοναστήρια είναι οίκοι Θεού, πένθους και μονόσεως, δίχως γέλια, άγχη και βιωτικές μέριμνες, ταραχές και θορύβους, μόνο νηστεία και άσκηση. Ένα μοναστήρι είναι ο ουρανός στη γη. Δεν υπάρχει εκεί δικό σου και δικό μου. Όλα κοινά, όλα ήσυχα, γιατί επικρατεί μυστική χαρά και ευχαριστία, ψαλμοδία και αγρυπνία, φωτισμός και αγιότητα. Γι' αυτό, αδελφοί μου, η μοναχική πολιτεία λέγεται εισάγγελη. Η αληθινή μοναχική βιωτή ένα φόβο έχει: το φόβο του Θεού. Ο μοναχός δεν φοβάται μη δεν τιμηθεί, επενεθεί και προαχθεί, αλλά αγαπά τη μυστικότητα, την αδοξία, την αφάνεια. Ο μοναχός δεν φοβάται τη στέρηση, την κακουχία, τη σκληραγωγία, τη δυστυχία. Δυστυχία θεωρεί ανυπόφορη τη στέρηση της χάριτος, που θεωρεί ότι συμβαίνει από καθαρά δική του υπαιτιότητα, από απροσεξία και αμαρτία. Δεν μελαγχολεί, δεν απελπίζεται, δεν έχει ποτέ κατάθλιψη ο ταπεινά αγωνιζόμενος μοναχός. Δεν είναι για όλους τα μοναστήρια, αλλά το πνεύμα των μοναστηριών μπορεί να μπει σε πολλά σπίτια. Είναι γεγονός πως ο κόσμος βρίσκεται στο πονηρό. Πονηρά σκέφτεται και πονηρά βλέπει. Οι δοκιμασίες, οι στενοχώριες, οι έγνοιες, τα προβλήματα, οι θλίψεις υποχρεωτικά οδηγούν πάντα στην κατάθλιψη? Ασφαλώς όχι. Οι πειρασμοί, τα εμπόδια, οι δυσκολίες και οι κατατρεγμοί της ζωής μπορούν να ξεπεραστούν. Ασκούμεθα έτσι και αυτό που δεν κερδίσαμε δια της εκούσιας ασκήσεως μπορούμε να το κερδίσουμε τώρα με την υπομονή στους πειρασμούς. Είναι μια αποτελεσματική γυμναστική της ψυχής. Δίνει καρτερία, αναθέρμανση της πίστεως, ορίμαση πνευματική, καλλιέργεια ψυχική, προσάρση του προσωπικού σταυρού. Πολλοί παραπονιούνται σήμερα για υπερένταση, υπέρταση, αγχώδη νεύρωση, εναγώνια αναμονή διαφόρων κακών, πνιγμονία από αξεπέραστα προβλήματα, ανυπομονησία και πανικό. Πότε το ένα και πότε το άλλο και άλλοτε πάλι διάφορα μαζί. Μια παθογόνα κοινωνία και μια προσωπική ψυχοπαθολογία δίχως αντιστάσεις δημιουργεί το πρόβλημα. Ποτέ οι άνθρωποι δεν ήταν τόσο πολύ κοντά και τόσο απομακρυσμένοι. Αυτό γίνεται από νωρίς.
Η γιαγιά δεν είναι στο σπίτι με το εγγονάκι, αλλά στον καλοπληρωμένο οίκο ευγυρίας. Ο πατέρας εργάζεται και δεύτερη απογευματινή εργασία για να τα βγάλει πέρα. Η μητέρα κάνει υπερορίες για να συνεισφέρει κάτι παραπάνω στο σπίτι. Το μικρό παιδί είναι στον ιδιωτικό παιδικό σταθμό. Τα αδέλφια στο φροντιστήριο και στο γυμναστήριο. Το σπίτι έχει καταντήσει ξενοδοχείο ύπνου. Κανείς κανένα δεν βλέπει. Όλοι είναι συνεχώς απασχολημένοι και κουρασμένοι. Έτσι όμως δεν αναπτύσσεται η οικογένεια και δεν ανατρέφονται ορθά τα παιδιά στο πνεύμα της αμόλευτης αγάπης. Το συμφέρον και η ιδιοτέλεια χαρακτηρίζουν και τις πιο ωραίες πράξεις. Έτσι δεν θα αργήσει να έρθει στο σπίτι η στενοχώρια, το άλγος και η φθοροποιός γκρίνια. Έξω από το σπίτι, ο βίαιος ανταγωνισμός, η αναξιοκρατία, η αδιαφάνεια, η διαφθορά γίνονται αφορμή μεγάλων θλίψεων και πόνων. Το κυνηγητό του χρόνου, οι ραγδαίες εξελίξεις, η μόδα, η διαφήμιση, οι ηλεκτρονικοί υπολογιστές, η πληροφόρηση, η ενημέρωση, οι πολλές ανάγκες έγιναν αιτία άγχους. Για μια κοσμική άνεση χάθηκε η ψυχική ανάσα. Διπλές κλειδονιές στις εξώθυρες αλλά και στις θύρες της καρδιάς. Τα επιτεύγματα τα καταπληκτικά της επιστήμης δεν εκτόξευσαν και τον πνευματικό άνθρωπο προς τα άνω. Στη Βόρεια Ευρώπη και στη Βόρεια Αμερική υπάρχουν πολλές ευκαιρίες και ευκολίες, μεγάλες ανέσεις και άφθονες πολυτέλειες, αλλά οι άνθρωποι έχουν τον ψυχολόγο, ψυχαναλυτή ή ψυχίατρο συχνά πολύ κοντά τους. Επιθυμούν πολλά, κατορθώνουν λίγα και μειονεκτούν νοσηρά. Η υπερτροφία του νου, η υπερευαισθησία του συναισθήματος, η κακή αγωγή, η ελλειπής παιδεία, η ανεπάρκεια εμπειρίας και βιωμάτων δημιουργεί διχασμό, πνευματική ανισορροπία και αναπηρία. Ο άνθρωπος παρασυρμένος θέλει αυτό που δεν μπορεί και τότε κακιώνει, ζηλοφθονεί, μαραζώνει. Η απαιτητική, υπερφύαλη και παράλογη κοινωνία μας θέλει άλλο να είμαστε και άλλο να φαινόμαστε. Αυτή η υποκριτική στάση κουράζει, στενοχωρεί και τελικά θλίβει. Τελικά άλλο επιθυμεί κατά βάθος ο άνθρωπος και άλλο εκφράζει και δείχνει. Αυτή η ανηλικρίνεια είναι ρογμή σοβαρή που μπορεί να οδηγήσει σε κατάθλιψη. Δεν είναι καλή η υπακοή αυτή στο περιραίον ανισόρροπο κακό. Η λύση, αγαπητοί μου αδελφοί, δεν είναι ασφαλώς η βιαστική φυγή, η επιπόλαιη αλλαγή, ο ενδοτικός συμβιβασμός, η παραδοχή της μετριότητος. Χρειάζεται προσοχή και προσευχή, γενναιότητα και τιμιότητα, ειλικρίνεια και σεβασμός, αυτογνωσία και αυτοέλεγχος. Τα πάθη είναι κύρια αιτία του προσωπικού μας προβλήματος και όχι τόσο η παλιοκοινωνία. Αλλαγή πρώτιστα χρειάζεται ο εαυτός μας. Ο κόσμος εύκολα δεν αλλάζει. Αυτή είναι η πιο ριζοσπαστική λύση. Μη φοβάται κανείς τον κόσμο, μη φοβάται και τον εαυτό του. Γνωρίζοντας τον εαυτό του, γνωρίζοντας την ταπείνωση του ταπεινωθέντος Ιησού, γίνεται επίοικης και ανεκτικός με τους αδελφούς του. Στεναχωρείται λιγότερο, δεν θλίβεται τόσο, δεν φτάνει ποτέ στην κατάθλιψη. Ο ταπεινός δεν συγκρίνεται, δεν ταράζεται, δεν μειονεκτεί, δεν φοβάται, δεν μειώνεται, δεν άγχεται, δεν υπερέχει, δεν στενοχωρείται, δεν απαιτεί, δεν θλίβεται, δεν προηγείται και χαίρεται, δεν βιάζεται, είναι ελεύθερος,
δεν πλεονεκτεί και ειρηνεύει, δεν παριστάνει κάτι που αληθινά δεν είναι και γαληνεύει. Δεν παραπονείται, δεν κουράζει, δεν φθονεί, δεν ζηλεύει και ζει από τώρα τον παράδεισο. Εγκάρδια εύχομαι να τον βιώνετε για να αγάλεστε πανεφρόσινα πάντοτε. Οι γονείς και η ανατροφή των τέκνων. Ευχαριστώ για την ευγενή πρόσκληση προς την ταπεινότητά μου. Ίσως σκεφτεί κάποιος δικαιολογημένα τι έχει να πει ένας απομακρυσμένος αγιορείτης μοναχός για την οικογένεια, για τους γονείς και την ανατροφή των τέκνων τους. Ο μοναχός δεν είναι ανέραστος, μισόκοσμος και απομονωμένος. Ο μοναχός είναι ευχέτης υπέρ όλης της οικουμένης. Πάντοτε η Εκκλησία ήθελε να ακούει τους μοναχούς. Στην ιερά ησυχία σοφίζεται, φωτίζεται, αγωνιζόμενος και καθερώμενος. Παρατηρεί λοιπόν τους ασκητές να μηνύουν στον άστατο κόσμο το στόμεν καλός, στόμεν μεταφόβου. Η μεγάλη τρυφή του κόσμου, η υπερκαταναλωτική κοινωνία, η ευδαιμονία, η ευμάρεια δεν είναι διόλου θετικά στοιχεία για την ανάπτυξη της πνευματικής ζωής. Το Άγιον Όρος ανησυχεί για την κατιούσα πορεία του κόσμου, για τις ανίερες ιδέες που ακούγονται πρώτη φορά στον ελληνικό βίο, για συμβίωση μόνιμη και νόμιμη άγαμων ακόμη και ομοφυλόφιλων, για την έξαρση της μοιχείας, την αύξηση των διαζυγίων. Καθημερινά έρχονται θλιμμένοι και προβληματισμένοι άνθρωποι στο Άγιον Όρος, πνιγμένοι στα αδιέξοδα από μια ανοημάτιστη ζωή και ένα λανθασμένο τρόπο βίου. Ιδιαίτερα μας προβληματίζει η αδιαφορία των νέων με τα πολλά ψυχικά τραύματα. Ταπεινά φρονούμε πως ένα τελευταίο ακόμη οχυρό είναι η οικογένεια παρά τα όποια προβλήματά της. Την οικογένεια αποτελούν οι γονείς και τα παιδιά. Περί αυτών απλά και πρακτικά θα μιλήσουμε με πόνο και αγάπη, όχι ως δάσκαλοι, αλλά ως συμπαθούντες αδελφοί. Το πνεύμα του κόσμου έφερε μέσα στην οικογένεια ταραχή, αποσύνδεση, εν ονόματι της ελευθερίας και των δικαιωμάτων, ρήξη και διαμάχη. Η αντιλογία, η γκρίνια, ο καυγάς, η απειλή, η ψυχρότητα σκιάζουν πολλά σπίτια. Απουσιάζει η αλληλοπεριχώρηση, η αλληλοκατανόηση και ο αλληλοσεβασμός. Η εκκλησιαστική ζωή μόνο θα μας επαναφέρει στην ευθεία. Τότε είναι περιττές όποιες άλλες γνώμες, νουθεσίες και συμβουλές. Η απεκκλησιοποίησή μας θέργεψε το εγώ μας και μας θέλει κυρίαρχους και εξουσιαστές των πάντων, ακόμη και των πολύ δικών μας ανθρώπων, των συζύγων, των παιδιών. Όταν λέμε εκκλησιαστική ζωή, δεν θεωρούμε μια γενικά καλή αντίληψη για την Εκκλησία, μια πίστη σε ένα ανώτατο όν, μια ευχάριστη ιδεολογία. Η ζωή της Εκκλησίας είναι συγκεκριμένη, με ορθή πίστη στο ζώντα τριαδικό Θεό, λατρευτική ζωή, αγωνιστική πορεία καθάρσεως και αγιασμού. Οι γονείς αξίζει από μικρά να οδηγούν τα παιδιά τους τακτικά στην Εκκλησία, να συνηθίζουν να λειτουργούνται, να ασπάζονται τις εικόνες, να κάνουν σωστά το σταυρό τους, να κοινωνούν των αχράντων μυστηρίων. Ας είναι ζωηρά και άτακτα, ας κλαίνε, δεν πειράζει. Μαθαίνουν, μυρίζουν τα ρούχα τους λιβάνι, ευλογούνται, αγιάζονται. Με μεγάλη μου λύπη είδα σε ορθόδοξους ναούς στην Αμερική την ώρα της Θείας Λειτουργίας να είναι στο υπόγειο τα παιδάκια με την υπηαγωγό για να μην ενοχλούν στο ναό τους προσευχόμενους. Είναι απαραίτητο από μικρά τα παιδιά να μάθουν τον τακτικό εκκλησιασμό. Ας μην καταλαβαίνουν. Η χάρη ενεργεί πλούσια εντός τους. Με το διευχόν δεν τελειώνει η Θεία Λειτουργία και τα θρησκευτικά μας καθήκοντα. Χριστιανοί δεν είμαστε μόνο στην Εκκλησία.
Η Εκκλησία θα πρέπει να επεκταθεί στο σπίτι μας. Να υπάρχει εκεί το προσευχητάρι, όχι μόνο για τις δύσκολες ώρες, αλλά καθημερινά. Εκεί να αρχίζει και να τελειώνει η ημέρα. Μακάρι να είναι όλοι μαζί η οικογένεια. Αν είναι δύσκολο, και ένας-ένας. Τι ωραίο να συνδεθεί κανείς από μικρός με την προσευχή. Δεν θα έχει ποτέ μοναξιά. Θα έχει ανοιχτό μόνιμο διάβλο με το Θεό. Αν κανείς παραπονείται από έλλειψη χρόνου, μπορεί να προσεύχεται και στο δρόμο και στο αυτοκίνητο και στο γραφείο. Δεν χρειάζονται βιβλία και γνώσεις, και ένα Κύριε ελέησον εγκάρδιο είναι ωραία προσευχή. Αρκεί να λέγεται με συναίσθηση, με ταπείνωση. Οι μητέρες, οι νοικοκυρές, οι δασκάλες, οι νοσοκόμες, όλες οι γυναίκες, οι άνδρες στα κτήματα, στις οικοδομές, στις τράπεζες, στα ταξίδια, τα παιδιά και στο παιχνίδι και στο σχολείο και στο δωμάτιό τους μπορούν να λένε μια μικρή προσευχή μόνο 5 μικρών λέξεων. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Να μάθει κανείς από νωρίς να κάνει το σταυρό του, που ξυπνά, που κοιμάται, που ξεκινά και επιστρέφει στο σπίτι, που αρχίζει και τελειώνει το φαγητό του ή την εργασία του, που πιάνει το τιμόνι ή το μολύβι. Τι ωραίο να ζητάμε πάντα τη βοήθεια του Θεού για όλα. Και θα την έχουμε. Γι' αυτό υπάρχει, για να δίνει σε αυτούς που του ζητούν, για να ανοίγει σε αυτούς που του κρούουν, για να ακούει αυτούς που τον επικαλούνται. Εμπνευστής, χειραγωγός, συνδετικός κρίκος της οικογένειας, είναι ένας καλός και έμπειρος πνευματικός πατέρας. Καλό είναι να είναι ένας για όλα τα μέλη της οικογένειας. Όταν όμως για διάφορους λόγους δεν γίνεται, δεν πειράζει πολύ. Σημασία έχει να υπάρχει πνευματικός, και ας μην είναι κοινός, ώστε να δίνει κοινή γραμμή πλεύσεως. Καλό επίσης είναι από μικρά και τα παιδιά, από τότε που καταλαβαίνουν, να μάθουν την εξομολόγηση. Ούτε να τα ξεθαρεύουμε, ούτε και να τα φοβίζουμε γι' αυτό. Φυσιολογικά, απλά, ειρηνικά, με φόβο Θεού, με σεβασμό, ειλικρίνεια και τιμιότητα. Σε αυτό θα βοηθήσουν και οι γονείς και οι πνευματικοί, δίχως βία, πίεση και καταπίεση, που φέρνουν αντίδραση και άσχημα αποτελέσματα. Για την οικογένεια και τη σύνδεσή της, απαραίτητη είναι η ησυχία. Όχι απλά οι λεγόμενες ώρες κοινής ησυχίας, αλλά γενικά είναι πολύ χρήσιμη η ωραία ησυχία. Ακούει κανείς μουσική στο δωμάτιό του, γιατί να την έχει τόσο δυνατά και να ενοχλεί τους άλλους? Το ίδιο και με την τηλεόραση, στην οποία θα επανέλθουμε, ή όταν μαστορεύει κάποιος κάτι ή όταν συζητά. Γιατί συνεχώς να φωνάζουμε σαν να μαλώνουμε? Γιατί να επιτρέπουμε τόσο θόρυβο και μέσα στο σπίτι μας? Ο θόρυβος δημιουργεί ανησυχία, ταραχή, ένταση, νευρικότητα, θυμό. Χρειάζεται να βρούμε και τις ώρες της προσωπικής ησυχίας προς μελέτη και περισυλλογή. Γεμίζουμε στενά το πρόγραμμά μας, δεύτερες εργασίες, πολλές υποχρεώσεις, δραστηριότητες, ανάγκες, μέριμνες, κοινωνικές εκδηλώσεις, επισκέψεις, δημόσιες σχέσεις κλπ. Ο πιο άγνωστος τελικά είναι ο πλησιέστερος εαυτός μας. Μήπως φοβόμαστε να μείνουμε μόνοι? Μήπως τελικά αδυνατούμε να δούμε κατάματα το εσωτερικό μας κενό? Πρέπει οπωσδήποτε να δημιουργηθούν προϋποθέσεις και ευκαιρίες ησυχίας. Να αφιερώσουμε λίγη ώρα και στον δικαιολογημένα απαιτητικό εαυτό μας. Αυτό δεν είναι εγωιστικός ατομισμός. Αν δεν βοηθηθούμε, δεν μπορούμε να βοηθήσουμε κανένα. Πάρτε τα παιδιά σας και πηγαίνετε σε ένα μοναστήρι, σε ένα ξοκλήσι στην εξοχή. Ανάψτε ένα κεράκι, κάντε ευλαβικά το σταυρό σας, αναπνεύστε, ξελαχανιάστε, αναπαυθείτε. Πέστε 2 λόγια εγκάρδια με τους δικούς σας ανθρώπους.
Πάτε να ψυχαγωγηθείτε στα λεγόμενα κέντρα διασκεδάσεως και η πολυκοσμία, ο καπνός, ο θόρυβος, η αναμονή σας κουράζουν πιο πολύ. Πάτε για διακοπές και βρίσκετε πιο πολύ κόσμο εκεί από ό,τι στη γειτονιά σας. Πάτε σε ένα προσκύνημα, σε ένα γέροντα, σε ένα φτωχό. Μάθετε τα παιδιά να αγαπάνε, να προσφέρουν, να δίνουν, να χαίρονται. Πάτε σε ένα φιλικό σπίτι που δεν θα συγχυστείτε με πολιτικολογίες και κουτσομπολιά, αλλά θα κερδίσετε κάτι πνευματικά. Πρέπει να συνδέονται οι χριστιανικές οικογένειες, να πιάνουν καλές φιλίες τα παιδιά τους. Στον δύσκολο κόσμο είναι αναγκαίες οι καλές συναναστροφές. Όλοι στο βάθος μας ζητάμε πνευματική ενίσχυση, συμπαράσταση, παρηγοριά. Οι γονείς και η ανατροφή των τέκνων. Λατρεύουμε το μωρό μας και χαίρεται και αισθάνεται ότι έχει και αυτό αξία μέσα στον κόσμο. Το παίζουμε στα χέρια μας, παρατηρούμε τις κινήσεις του, το βλέπουμε και φεγκοβολάμε και λάμπει το προσωπάκι του. Μας ακούει που μιλάμε και μιλάει και αυτό μια μέρα μόνο του. Προσευχόμαστε και το επηρεάζουμε και αναπτύσσεται σε ένα άγιο κλίμα. Φτάνει μόνο που μας βλέπει να προσευχόμαστε. Ο Άγιος Γρηγόριος Νήσης λέγει πως η οποιαδήποτε διαταραχή του ανδρογίνου κατά την περίοδο της κύησης της μητέρας έχει επίδραση στην ψυχή του παιδιού που έρχεται, πόσο μάλλον κατά τη βρεφική και παιδική ηλικία. Το παιδί έχει ανάγκη και πνευματικής τροφής που όταν του λείπει ατονεί και μαραζώνει, ξαστοχεί, δεν μεγαλώνει φυσιολογικά, ωραία. Ρώτησα μια φορά ένα παιδάκι που δεν πήγαινε ακόμη σχολείο, έτσι για να πιάσουμε κουβέντα. «Τι θα γίνεις όταν μεγαλώσεις?» Μου απαντά, «Ό,τι βγάζει πιο πολλά λεφτά». Εξεπλάγιν, ειλικρινά τάχασα. Τι φταίει αυτό το παιδί? Έτσι ακούει, έτσι έμαθε, αυτό λέει. Αυτό το παιδί όραμα έχει την απόκτηση πολλών χρημάτων. Αυτός είναι ο σκοπός της ζωής του. Γι' αυτό ζει. Αυτό μόνο τον ενδιαφέρει. Για χρήματα ακούει συνεχώς τους γονείς του να μιλούν, τα αδέλφια του, οι φίλοι του, οι γείτονες, οι συγγενείς. Αυτό είναι το ρεύμα της εποχής. Τίθεται ως ευτυχία η οικονομική ευημερία, ο πλούτος, η κατανάλωση. Ο Μέγας Βασίλειος λέγει πως σκοπός του ανθρώπου είναι να ομοιωθεί με τον Θεό, όσο αυτό είναι δυνατόν. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος λέει στους γονείς, «Ανάθρεψε έναν αθλητή για τον Χριστό και μάθε τον και σαν άνθρωπος του κόσμου να είναι ευσεβής από μικρός». Ο Άγιος Χρυσόστομος δεν θεωρεί παιδεία την πολυμάθεια και την ξηρή μετάδοση τυπικών γνώσεων, αλλά την ευσέβεια, την ευλάβεια και τη μετάληψη αγιότητος. Προτεραιότητα δίνει στην υπεύθυνη στάση των γονέων και των δασκάλων, αυτών που κυρίως δίνουν την αγωγή και όχι στην απειρία των παιδιών. Οι Άγιοι Πατέρες μιλούν σοφά για τη διάκριση που χρειάζεται στη μετάδοση της αγωγής κατά ηλικία και κατά άνθρωπο. Δεν μπορούν όλοι όλα. Δεν είναι για όλους εξίσου όλα. Σημασία μεγάλη δίνουν στη βιωματικότητα των λόγων των παιδαγωγών. Μην κριθούν και κατηγορηθούν από το σοφό λαϊκό λόγιο. Δάσκαλε που δίδαξες και νόμο δεν κρατούσες. Ο Άγιος Χρυσόστομος συνηθίζει να λέει αυτό που ήδη είπαμε, πως το παράδειγμα των γονέων προς τα παιδιά είναι το παν. Ο τρόπος της συνομιλίας τους θα επηρεάσει τα παιδιά. Αν ο σύζυγος προσβάλλει, επιτίθεται, βρίζει τη σύζυγο και το αντίστροφο, πληγώνονται τα παιδιά αλλά και συνηθίζουν να συμπεριφέρονται έτσι. Ο σεβασμός, η αγάπη, η υπακοή εμπνέονται καλύτερα και δύσκολα διδάσκονται με ξερά λόγια. Είναι πολύ διαφορετικό να κάνει κανείς αυτό που του λένε από φόβο, πειθαρχία,
καταναγκασμό και υποχρέωση, και άλλο να προτιμά το θέλημα του άλλου από αγάπη. Στα μαθήματα, στα παιχνίδια, στα αθλήματα θα πρέπει να μάθουν από μικρά τα παιδιά ότι τα αγαθά αποκτιούνται με κόπο, μόχθο, αγώνα, άσκηση, δυσκολία, υπομονή και επιμονή. Έτσι δεν είναι σωστό να τους τα παρουσιάζουμε όλα εύκολα. Είναι καλό να μάθουν να προσπαθούν, να ζητούν και τη βοήθεια του άλλου, να ταπεινώνονται, να φιλοτιμούνται, να βγαίνουν από τον ατομισμό, εγωισμό και τη φιλαυτία. Το παιδί θα μάθει πώς αντιδρά ο γονιός στην ασθένεια, το πένθος, τη δυσκολία, τη στέρηση και την καθυστέρηση, και θα πράξει παρόμοια. Ο Άγιος Χρυσόστομος λέγει πως για τιμωρία αρκεί μια επίπληξη με αυστηρή ματιά ή με μια κουβέντα. Η βία, ο θυμός, η οργή είναι αμαρτίες και από το κακό δεν έρχεται καλό. Η διδασκαλία θα πρέπει να δημιουργεί ερωτήματα στους μαθητές που δεν πρέπει να είναι παθητικά και άβουλα όντα, αλλά να συμμετέχουν ενεργά στο ωραίο ταξίδι της μαθήσεως. Ο καλός δάσκαλος διεγείρει το πνεύμα των ακροατών του, τους κάνει να ερευνούν, να διερωτώνται, να κερδίζουν κάτι από την προσωπική τους αναζήτηση, πρωτοβουλία και εξάσκηση, και τότε ό,τι κερδίζει θα το φυλάγει καλύτερα και επιμελημένα. Όλη αυτή η προσπάθεια θα πρέπει να οδηγείται στην κατάκτηση και βίωση της αλήθειας. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος λέγει πως μια καταρακτώδης βροχή είναι λιγότερο ωφέλιμη από ότι μια σιγανή βροχή, γιατί η πρώτη σκάβει τη γη και παρασύρει το έδαφος, ενώ η δεύτερη ποτίζει τη γη ωφέλιμα και την κάνει γόνιμη και έφορη. Έτσι και η βίαιη και πολλή μάθηση δεν θα φέρει τους αναμενόμενους καρπούς. Ο Μέγας Βασίλειος λέγει πως ο κηδεμόνας πρέπει να είναι αργός προς τιμωρία, να το σκέφτεται πολύ να τιμωρήσει, όχι να τιμωρεί με το παραμικρό σκληρά. Λέγει ακριβώς, αν θεραπεύεται η ψυχή με την επιτίμηση, δεν είναι για τον καθένα η επιτίμηση όπως και η θεραπεία. Ο Άγιος Χρυσόστομος θεωρεί πως το φιλότιμο, η συμπάθεια, ο διακριτικός έπαινος και η δίκαιη ηθική αμοιβή δίνει περισσότερα καλά, λέγοντας, αυτός που τα κατάφερε, αν επενεθεί, θα έχει σφοδρότερη την επιθυμία για κάτι πάντα καλύτερο, με προσοχή όμως και με ακριβοδίκαιο μέτρο. Οι Άγιοι Πατέρες θέλουν τον κάθε παιδαγωγό να ρυθμίζει τις δυνάμεις της ψυχής των παιδιών, να γνωρίζει τι βοηθά καλύτερα το κάθε παιδί ως διαφορετική ψυχοσωματική οντότητα, να είναι φιλόθεος και θεοφελής, αμνησίκακος, ακέραιος κατά το δυνατόν, ταπεινός, ακενόδοξος, να μην προτιμά τίποτε περισσότερο από τον Θεό, να έχει το χάρισμα της διδασκαλίας. Ο υπέροχος Άγιος Χρυσόστομος λέγει πως ο δάσκαλος είναι άξιος του ονόματός του, αν μόνο του έργο θεωρεί την προαγωγή και πρόοδο των μαθητών του. Τίποτε συνεχίζει δε συντείνει στη διδασκαλία ως το φιλήν και φιλίστε, δηλαδή μαθητές και δάσκαλοι να αισθάνονται ότι αγαπούν και αγαπώνται. Το έργο αυτό το ιερό της αγάπης αρχίζει από πολύ πιο νωρίς. Ο μακαριστός γέροντας Πορφύριος Καυσοκαλυβίτης λέγει πως η αγωγή των παιδιών αρχίζει από την ώρα της συλλήψεώς τους. Το έμβριο ακούει και αισθάνεται μέσα στην κοιλιά της μητέρας του. Ναι, ακούει και βλέπει με τα μάτια της μητέρας, αντιλαμβάνεται τις κινήσεις και τα συναισθήματά της, παρόλο που ο νους του δεν έχει αναπτυχθεί. Σκοτεινιάζει το πρόσωπο της μάνας, σκοτεινιάζει και αυτό. Νευριάζει η μάνα, νευριάζει και αυτό. Ό,τι αισθάνεται η μητέρα, λύπη, πόνο, φόβο, άγχος, τα ζει και αυτό. Αν η μάνα δεν το θέλει το έμβριο, αν δεν το αγαπάει, αυτό το αισθάνεται και δημιουργούνται τραύματα στην ψυχούλα του που το συνοδεύουν σε όλη του τη ζωή. Το αντίθετο συμβαίνει με τα άγια συναισθήματα της μάνας. Όταν έχει χαρά, ειρήνη, αγάπη στο έμβριο, τα μεταδίδει σε αυτό μυστικά, όπως συμβαίνει με τα γεννημένα παιδιά.
Γι' αυτό πρέπει η μητέρα να προσεύχεται πολύ κατά την περίοδο της κοίησεως και να αγαπάει το έμβριο, να χαϊδεύει την κοιλιά της, να διαβάζει ψαλμούς, να ψάλει τροπάρια, να ζει ζωή αγία. Αυτό είναι και δική της ωφέλεια. Αλλά κάνει θυσίες και για χάρη του εμβρίου, για να γίνει και το παιδί πιο άγιο, να αποκτήσει από την αρχή άγιες καταβολές. Είδατε πόσο λεπτό πράγμα είναι για τη γυναίκα να κυοφορεί παιδί, πόση ευθύνη και πόση τιμή. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται κανένα σχόλιο ο ζωντανός και αληθινός αυτός λόγος του μακαρίου γέροντος Πορφυρίου. Με την ελπίδα ότι δεν σας κουράζω, θα παραθέσω ένα ακόμη κομμάτι από τους λόγους του οσιακής μνήμης πατέρα Πορφυρίου, ακριβώς πάνω στο θέμα μας. Εκείνο που σώζει και φτιάχνει καλά παιδιά είναι η ζωή των γονέων μέσα στο σπίτι. Οι γονείς πρέπει να δοθούν στην αγάπη του Θεού. Πρέπει να γίνουν άγιοι κοντά στα παιδιά με την πραότητά τους, την υπομονή τους, την αγάπη τους. Να βάζουν κάθε μέρα νέα σειρά, νέα διάθεση, ενθουσιασμό και αγάπη στα παιδιά, και η χαρά που θα τους έλθει, η αγιοσύνη που θα τους έχει επισκεφτεί, θα εξακοντήσει στα παιδιά την χάρη. Για την κακή συμπεριφορά των παιδιών φταίνε γενικά οι γονείς. Δεν τα σώζουν ούτε οι συμβουλές, ούτε η πειθαρχία, ούτε η αυστηρότητα. Αν δεν αγιάζονται οι γονείς, αν δεν αγωνίζονται, κάνουν μεγάλα λάθη και μεταδίδουν το κακό που έχουν μέσα τους. Αν οι γονείς δεν ζουν ζωή αγία, αν δεν μιλούν με αγάπη, ο διάβολος ταλαιπωρεί τους γονείς με τις αντιδράσεις των παιδιών. Η αγάπη, η ομοψυχία, η καλή συνεννόηση των γονέων είναι ό,τι πρέπει για τα παιδιά. Μεγάλη ασφάλεια και σιγουριά. Νομίζετε πως είναι υπερβολικός ο γέροντας? Δεν νομίζω. Είναι ειλικρινής, σαφής και ρεαλιστής. Έχουν ανάγκη οι γονείς από την ισορροπία της ταπεινώσεως, της απλότητος, του μέτρου, της διακρίσεως. Η μεγάλη πίεση, ακόμη και για το καλό, δεν θα βγει σε καλό. Συχνές εκφράσεις όπως «παιδί μου, πρέπει να είσαι πάντα πρώτος», «ποτέ να μην μας ντροπιάσεις παιδάκι μου», «να αποκτήσεις αύριο ένα καλό όνομα στην κοινωνία», φαίνονται καλές, αλλά δεν είναι. Δεν έχουν τόσο υγιή ανωτερότητα, αρχοντιά ελευθερίας και ευγενή αξιοπρέπεια, αλλά ισχυρογνωμοσύνη, μεγάλη αυτοπεποίθηση, μεγάλη ιδέα εγωισμού. Καταπιεσμένα τα παιδιά αντιδρούν κουρασμένα και αγανακτισμένα και τα κλωτσούν όλα πέρα. Υπάρχει αγάπη και αγάπη. Αγάπη ιερή, αγία, θυσιαστική, ταπεινή. Αγάπη νοσηρή, συναισθηματική, εγωιστική, αποκλειστική, ζηλόφθονη. Όσο η αγάπη των γονέων προς τα παιδιά θα είναι παθολογική, υπερβολική, θα κάνει τα παιδιά εξαρτήματα, ελαττήρια των γονέων που θα μπερδεύει τη συμπεριφορά τους και θα κάνει τη στάση τους αρνητική. Μη ζαλίζουμε τα παιδιά με την πολυλογία. Όλο τα ίδια και τα ίδια και τα κουράζουμε. Ας λέμε πιο λίγα και ας κάνουμε πιο πολλά. Θα τα βοηθήσουμε καλύτερα με το παράδειγμά μας και την προσευχή μας. Η προσευχή μας θα μιλήσει κατευθείαν στην καρδιά τους. Θα τους μιλήσει ο Θεός και θα μας μιλήσουν ύστερα στοργικά, μετανιωμένα, ταπεινά. Η καταπίεση σίγουρα κάποτε θα φέρει αντίδραση. Με το στανιό, με το κακό, δεν έρχεται ποτέ καλό. Ούτε η κολακία βοηθάει. Μάλλον τρέφει τον εγωισμό και γίνονται τα παιδιά ατίθασα, σκληρά, άπονα, ασεβή και κενόδοξα. Η οικογένεια και η κοινωνία διαλύεται από την ασθένεια της υπερηφάνειας. Η υγεία είναι η ταπείνωση. Δεν θέλουμε να το παραδεχτούμε. Μιλάμε έτσι για λαθεμένες διαπροσωπικές σχέσεις, για συμφωνία χαρακτήρων, για σύγκρουση εποχών και πολιτισμών, για νευρώσεις και για άγχη. Η βάση όλων αυτών είναι το αταπείνωτο φρόνημα,
η δαιμονοκίνητη έπαρση. Να είμαστε λοιπόν ταπεινοί και να διδάσκει η ίδια η ζωή μας την ταπείνωση στα παιδιά μας. Ο χαριτωμένος γέροντας Παΐσιος ο Αγιορείτης χαριτωμένα έλεγε: «Τα παιδιά που έχουν ποτιστεί από μικρά στην ευσέβεια, μην τα φοβάστε. Και να ξεφύγουν λίγο λόγω ηλικίας, λόγω πειρασμών, θα επανέλθουν. Τα παιδιά σας να τα μάθετε από πολύ μικρά να ψήνονται, να δουλεύουν, να γίνονται άντρες, και τα αγόρια και τα κορίτσια. Και τα κορίτσια πρέπει να έχουν γενναίο φρόνημα, να κάνουν τις δουλειές του σπιτιού από πολύ μικρά, γιατί οι πιο πολλοί γονείς τα έχουν κακομάθει και στη ζωή τους μετά γίνονται δυστυχισμένα. Μην πιέζετε τα παιδιά σας χωρίς διάκριση. Εγώ τις ντομάτες μου τις δένω με πανί. Αν τις έδαινα με σύρμα θα κόβονταν. Χρειάζεται προσοχή. Τα παιδιά σήμερα έχουν γερή μηχανή αλλά τετράγωνες ρόδες. Γι' αυτό θέλουν βοήθεια για να ξεκινήσουν. Μερικοί γονείς κάνουν μεγάλο στρίμωγμα στα παιδιά τους και μάλιστα μπροστά σε άλλους. Σήμερα μικροί μεγάλοι στον κόσμο ζουν σαν σε τρελοκομείο. Γι' αυτό χρειάζεται πολλή υπομονή και πολλή προσευχή. Ένα σωρό παιδιά παθαίνουν εγκεφαλικό. Είναι λίγο χαλασμένο το ρολόι, το κουράζουν και οι γονείς λίγο παραπάνω και σπάει το ελαττήριο. Χρειάζεται διάκριση. Άλλο παιδί θέλει περισσότερο κούρδισμα και άλλο λιγότερο. Τελειώνοντας, εύχομαι να μην σας κούρασα πολύ. Όχι τόσο με το μάκρος της ομιλίας, γιατί νομίζω δεν υπερεύει τον καθορισμένο χρόνο της, αλλά με το ότι φάνηκε να είμαι περισσότερο με το μέρος των παιδιών και όχι των γονέων. Από ποιους, πέστε μου, θα πρέπει να είμαστε πιο απαιτητικοί? Από τους γονείς ή από τα παιδιά? Βλέπετε, και οι Άγιοι Πατέρες και οι ενάρετοι γέροντες έχουν μεγαλύτερες απαιτήσεις από τους γονείς. Θα βοηθήσουν πολύ περισσότερο με το βιωμένο τους παράδειγμα, την ταπεινή και θερμή προσευχή τους, την αγιότητα του βίου τους, παρά με τις συνεχές θυμωμένες συμβουλές, τις επαναλαμβανόμενες εγωιστικές απειλές, τις υπερβολικές αυστηρότητες, τις κουραστικές φλίαρες επαναλήψεις. Ο καλός Θεός, βλέποντας τον ταπεινό μας αγώνα, θα μας ενισχύει και ενδυναμώνει. Την καλή μας διάθεση θα την ευλογήσει και τις παραλήψεις μας θα τις παραβλέψει. Δεν είναι οι γονείς όλοι σπουδαγμένοι, παιδαγωγοί, θεολόγοι και ειδικοί ψυχολόγοι. Η γλώσσα όμως της αγάπης και της ταπεινώσεως θαυματουργεί, διδασκόμενη κυρίως με την καθαρότητα του βίου, και επηρεάζει τα αγαπητά παιδιά μας για να ακολουθήσουν τον δρόμο της αληθινής προόδου με τη ζωντανή σχέση τους με τον ζώντα Χριστό. Σας ευχαριστώ θερμά για την προσέλευσή σας και την προσοχή σας. Εγκάρδια εύχομαι ο Κύριος διαπρεσβειών της Θεοτόκου να σας ενισχύει πλούσια στον αγώνα σας. Το Άγιον Όρος και οι νέοι. Βρισκόμαστε στις αρχές του 6ου χρόνου του 21ου αιώνος. Σε μια εποχή, πιστεύω θα συμφωνήσετε, μεγάλων αναθεωρήσεων, γνωστών παλαιών αξιών του βίου αυτού, μεγάλων αλλαγών σε πολλά επίπεδα των γνώσεων, που παρασύρουν τον άνθρωπο στη ροή τους, δίχως συχνά να προλαβαίνει να προσαρμοστεί. Ανακαλύψεις, αποκαλύψεις, εφευρέσεις, νέες θεωρίες, νέα ήθη, νέο πνεύμα, νέα εποχή. Όλα νέα, καινούρια, αλλαγμένα, μεταλλαγμένα, πρωτοποριακά, πρωτότυπα, πρωτόφαντα. Είναι όμως και όχι λίγοι άνθρωποι, όχι πάντα ηλικιωμένοι, που επιστρέφουν στην παράδοση, στα διδάγματα της ιστορίας, στο ιερό παρελθόν, σε μια αθώα, αγνή, ειρηνική θρησκευτικότητα. Μια πρόσφατη παγκόσμια έρευνα υπό τον τίτλο «Η θρησκευτικότητα στον 21ο αιώνα», που διεξήχθη το περασμένο έτος από επίσημη διεθνή εταιρεία, καταδεικνύει ότι οι Έλληνες είναι οι περισσότερο θρησκευόμενοι της Ευρώπης και 8η παγκοσμίως.
Η έρευνα διευκρινίζει ότι ερεύνησε την πίστη των ανθρώπων στο ιερό και στο θείο ανεξάρτητα από τη συχνή επίσκεψη σε λατρευτικούς χώρους. Υπάρχει και ένας τόπος όπου για περισσότερο από 1000 χρόνια διατηρείται το τυπικό μιας ίδιας ζωής, δίχως πολλές διακυμάνσεις, περιπέτειες, αλλαγές και δοκιμές. Ένας ήρεμος τρόπος βίου, πάγιος, απερίτρεπτος, ησύχιος, δοκιμασμένος, ειρηνικός, νυφάλιος, ωραίος. Ο ποιητής, πεζογράφος και δημοσιογράφος Κρίστοφερ Μέριλ από την Αμερική πήγε στη Σερβία ως πολεμικός ανταποκριτής και από εκεί πήγε στο Άγιον Όρος. Στο βιβλίο του «Ταξίδι στον Άθο» γράφει ειλικρινά και εξομολογητικά: «Είχα φτάσει σε μια κρίσιμη φάση στη ζωή μου. Για το γάμο, τη δουλειά, την υγεία μου. Κρίση που προσπάθησα να ξεπεράσω μέσω της πειθαρχίας μιας παλιάς θρησκείας. Έτσι το ταξίδι στον Άθο, η καταγραφή των ταξιδιών μου στον κόσμο του ορθόδοξου μοναχισμού, αποτελεί περιγραφή ενός τόπου ελάχιστα γνωστού στη Δύση και επιπλέον μια πνευματική αναμέτρηση. Περπάτησα τη Χερσόνησο από άκρη σ' άκρη, επισκέφτηκα και τα 20 μοναστήρια, καθώς και δεκάδες οικισμούς. Αλλά δεν περίμενα ότι η συνάντησή μου με μια παράδοση ξένη και ταυτόχρονα οικία θα συγκλώνιζε την ύπαρξή μου. Όμως η λειτουργία, οι εικόνες, οι μοναχοί, οι προσκυνητές, το τοπίο και οι θρύλοι, όλα αυτά μου κατέστησαν επιτακτική την ανάγκη. Το Άγιον Όρος και οι νέοι. Πολλοί άνθρωποι καθημερινά από την Ελλάδα και το εξωτερικό ξεκινούν ένα ταξίδι για τον Ιερό Άθωνα. Τόσοι ώστε αναγκάστηκε η Ιερά Κοινότητα του Αγίου Όρους να περιορίσει τον αριθμό των εισερχομένων και πρέπει οι επιθυμούντες επισκέπτες να κλείσουν θέση από προηγουμένως. Μεταξύ του πλήθους των προσκυνητών που καταφθάνουν ολοχρονείς διακρίνονται αρκετοί νέοι. Νέοι μοντέρνοι, με ενδιαφέροντα πολλά, ανησυχίες, αγωνίες, προβλήματα και προβληματισμούς. Έχουν ερωτήσεις για τον Αρχοντάρη. Είναι κάπως διστακτικοί στην αρχή μέσα στο ναό, παρακολουθώντας τις ιερές ακολουθίες από πολύ νωρίς το πρωί, ασπαζόμενοι τις αρχαίες εικόνες, τα τίμια ελείψανα, το χέρι σεβάσμιων γερόντων, λευκανθέντων στην άσκηση. Αναχωρούν, αν όχι ενθουσιασμένοι, πάντως προβληματισμένοι αρκετά. Δεν αργούν να ξανάρθουν. Τώρα αισθάνονται πιο άνετα, πιο οικεία. Θέλουν να συζητήσουν για το νόημα και τον σκοπό της ζωής. Εξομολογούνται. Η συνάντησή τους με ένα πνευματοφόρο γέροντα αποτελεί σημαντικό σταθμό της ζωής τους. Ένας γέροντας, λέγει ο γέροντας Σοφρόνιος Σαχάροφ, αναπληρεί χιλιάδες σελίδες βιβλίων. Η απλότητα, καταδεκτικότητα, ταπεινότητα και η ειλικρίνεια των γερόντων αφοπλίζει τους νέους. Οι νέοι έχουν ένα χάρισμα από τον Θεό: να ενθουσιάζονται από την αλήθεια, να τους θέλγει κατά βάθος το γνήσιο και το ατόφιο. Όταν το βρίσκουν, υποκλίνονται σε αυτό, το ακολουθούν άσχετα από τους τυχόν παρασυρμούς τους. Ένα προσκύνημα στο Άγιον Όρος, μας έλεγε ένας νέος, ήταν μια αποκάλυψη μιας άλλης όψεως της Ορθοδοξίας που μέχρι χθες δεν τη γνώριζε διόλου, ούτε μπορούσε να τη φανταστεί. Τον γοήτευσε η Θεία Λατρεία, η ηρεμία των μοναχών. Δεν μπορεί τυχαία να κάθονται στην ησυχία των βουνών και να φυλάνε τα ντουβάρια. Ο τρόπος της ζωής των μοναχών το συγκίνησε, δίχως να μπορεί καλά ακόμη να ερμηνεύσει τον λόγο της συγκινήσεώς του. Κάτι έσπαγε μέσα του. Άρχιζε να σκέφτεται, έλεγε, πως ο Θεός δεν είναι τόσο μακρινός, απόκοσμος, κρυμμένος, φοβερός και αδυσόπιτος. Η ζωή των μοναχών αρχίζει και τελειώνει καθημερινά στο ναό. Ο ναός είναι στο κέντρο της μονής, της σκήτης, του κελιού, της ζωής των πατέρων. Με μόνο το φως των καντιλιών και των κεριών,
τις βυζαντινές ψαλμοδίες, τις κατανυκτικές αναγνώσεις, ενεσπέρα πρωί και μεσημβρία, επί ώρες όρθιοι στα στασίδια, με το κομποσχήνι επικαλούνται το θείο έλεος. Οι αγρυπνίες είναι συχνά ολονύκτιες, με μακρόσυρτες ωραίες ψαλμοδίσεις και καταλήγουν στην ανέμακτη θεία ιερουργία, όπου όλοι οι μοναχοί μεταλαμβάνουν των αχράντων μυστηρίων. Κάποτε, 2 φοιτητές στη Μονή Σταυρονικήτα κάθισαν για πρώτη φορά στη ζωή τους όλη τη νύχτα στο ναό. Όταν τελείωσε η αγρυπνία και βγήκαν στην αυλή για να πάνε στην κοινή τράπεζα, τους ρώτησε ο ηγούμενος: «Παιδιά, πώς σας φάνηκε η αγρυπνία?» «Δε βαριέστε όλη νύχτα?» απάντησαν με ερώτηση. «Εσείς δε βαριέστε τόσες ώρες στην δισκοτέκ?» ξαναρώτησε ο ηγούμενος. «Εμείς διασκεδάζουμε», απάντησαν εκείνοι. «Και εμείς διασκεδάζουμε», είπε ο ηγούμενος. «Ψυχαγωγούμεθα. Αυτά είναι τα πανηγύρια μας». «Ακούστε, παιδιά», συνέχισε, «το μωρό τι κάνει 9 μήνες μέσα στην κοιλιά της μάνας του? Μεγαλώνει. Και εμείς μεγαλώνουμε μέσα στην εκκλησία, καμιά φορά και δίχως να το κατανοούμε. Η λειτουργία δεν τελειώνει με το διευχόν. Συνεχίζεται στα κελιά των μοναχών με τη ζωή της προσευχής, της συνεχούς συνομιλίας με τον Θεό. Ένα έργο όχι τόσο γνωστό και αγαπητό στον κόσμο, αφανές, αδιαφήμιστο, μυστικό, σιωπηλό, αλλά σημαντικό, κερδοφόρο και ευεργετικό. Έχει υποθεί πως οι μοναχοί είναι κατά κάποιο τρόπο οι επαγγελματίες προσευχόμενοι. Προσεύχονται και για αυτούς που δεν θέλουν ή δεν μπορούν να προσευχηθούν. Σιωπούν οι μοναχοί γιατί έχουν ευχάριστη κουβέντα με το Θεό. Μόνο το έργο της προσευχής καταξιώνει τη φυγή των μοναχών. Αν πιστεύουμε στην ύπαρξη του Θεού και στους λόγους Του, τότε η προσευχή των Αγίων είναι που επιμικρύνει τη χάρη και το έλεος του Πανάγαθου Θεού και συντηρείται ο κόσμος και όχι οι βαρύς εξοπλισμοί των υπερδυνάμεων. Είναι μεγάλης αξίας και σημασίας η ταπεινή δέηση των μοναχών, κι ας μη την κατανοεί ο κόσμος. Η λειτουργία οπωσδήποτε και σαφώς δεν τελειώνει με το διευχόν, ούτε σταματά στα κελιά, αλλά συνεχίζεται στα διακονήματα. Διακόνημα σημαίνει διακονία, υπηρεσία. Ο ένας υπηρετεί τον άλλο και όλοι μαζί τον Θεό. Δεν υπάρχουν ανώτερα και κατώτερα διακονήματα. Και ο ηγούμενος είναι πρώτος μεταξύ ίσων. Όλοι φορούν το ίδιο ράσο, που είναι υπηρετική ποδιά διακονίας και όχι αμφίεση διαφοροποιήσεως και κάποιας ή όποιας εξουσίας. Τα διακονήματα είναι ετήσια και μπορούν να ανανεωθούν ή αν υπάρξει σοβαρός λόγος να διακοπούν. Σε ένα μοναστήρι, αν είσαι γραμματεύς ή πλένεις πιάτα, το ίδιο είναι. Έτσι δεν υπάρχει ανταγωνισμός, άγχος, ταραχή. Αισθάνεται και ο προσκυνητής ότι η παρουσία του Θεού είναι σε όλες τις τυχές της ζωής του κοινοβίου, όπως στο καθολικό, έτσι και στο κελί και στο μαγειρίο και στο φούρνο και στο δάσος και στις αποθήκες και παντού και πάντοτε. Όπως λέγει ένας σύγχρονος γέροντας, ένας προσκυνητής σε μια αγιορείτικη μονή δεν αργεί να διαπιστώσει πως μονάζουν άνθρωποι που έχουν βαθιά την αίσθηση της υιοθεσίας από τον Θεό Πατέρα, που δωρεάν τους χαρίζεται ο Θεός. Δεν υποδίονται κάτι ή κάποιον ενάρετων ή σοφών, αλλά αγωνίζονται σκληρά να επιτύχουν την αμεριμνία, την αφελότητα της καρδιάς και την εμπιστοσύνη στην πρόνοια του Θεού και την προστασία της Παναγίας Μητέρας. Αρχιμανδρίτης Ελισέος Σιμωνοπετρίτης. Ένα τέτοιο γέροντα αμέριμνο, απλό, ταπεινό, με μεγάλη εμπιστοσύνη στο Χριστό και την Παναγία, γνωρίσαμε. Ήταν από το ριζοκάρπασο της σήμερα τουρκοκρατούμενης Κύπρου και ήλθε στο Άγιον Όρος
όταν και αυτό ήταν τουρκοκρατούμενο. Εκοιμήθη πριν 12 έτη σε ηλικία 106 ετών. Είχε στο Άγιον Όρος 86 έτη. Εξήλθε αυτού 1 ή 2 φορές για να πάει προσκυνητή στα Ιεροσόλυμα. 86 έτη είχε να φάει κρέας. 86 έτη είχε να δει γυναίκα. 25 έτη είχε να πλύνει το πιάτο του. Υγιέστατος, εγκρατέστατος, εξυπνότατος, αγαθότατος. 103 ετών ανέβηκε στη σκεπή του κελιού του να διορθώσει τα κεραμίδια. «Ό,τι ζητάω από την Παναγία μου το στέλνει», έλεγε. «Έχω την εικόνα της, της οικονόμισσας και με οικονομία υπερευλογημένη. Να, τώρα ήθελα νερό και ήλθες να μου φέρεις». Μια φορά ήρθαν 2 φίλοι από την Αθήνα, νεαροί οικογενειάρχες, και με ρωτούσαν αν υπάρχουν γέροντες του Γεροντικού και της Φιλοκαλίας. «Υπάρχουν», τους είπα, και τους πήγα στο γέροντα αυτόν, τον μοναχό Ιωσήφ τον Κύπριο. Ήταν τότε 105 ετών. Ήταν ξαπλωμένος και έκανε κομποσχήνη. «Οι κύριοι», του λέγω, «είναι από την Αθήνα και ήλθαν να πάρουν την ευχή σου». Τον είδα πως δεν είχε όρεξη για κουβέντα. Αφού είπαν 2-3 λόγια, τους έκανα νόημα να φύγουμε. Φεύγοντας, λένε στο γέροντα: «Γέροντα, είμαστε με πολλά προβλήματα, σας παρακαλούμε να προσεύχεστε». «Θα προσεύχομαι», τους απαντά, «αλλά για να προσεύχομαι θέλω και λεφτά». Τράπηκα πολύ, τα έχασα, δεν ήξερα τι να πω. Προσπαθούσα να δικαιολογήσω την κατάσταση. Απορούσα γιατί να το κάνει αυτό. Τους πήγα σε έναν Άγιο άνθρωπο και αυτός να ζητάει χρήματα για να προσευχηθεί. Αυτός που δεν γνώριζε καλά την αξία των χρημάτων και δεν τους έδινε μεγάλη σημασία. Οι άνθρωποι έφυγαν και λυπήθηκα. Την άλλη μέρα που πήγα να τον δω μου λέει: «Πάτερ Μωυσή, την αρετή δεν τη μαζέψαμε μαζί. Μη μου φέρνεις κόσμο να με τιμάνε. Ζήτησα από τον Θεό να με τιμήσει στην άλλη ζωή, όχι σε αυτή, την ψεύτικη». Εξεπλάγην. Ντροπιάστηκε στους ξένους ζητώντας χρήματα που ποτέ δεν είχε και ποτέ δεν τα αγάπησε. Με ντρόπιασε και εμένα. Πού να τολμήσω να ξαναπάω κόσμο. Χάλασε την εικόνα του ως σπουδαίου ασκητού. Κατέστρεψε την πρόσωψή του. Ποιος από εμάς το κάνει αυτό? Ήταν ταπεινός, υπεράνω και του σκανδαλισμού. Τον ένοιαζε τι θα πει για αυτόν ο Θεός και όχι οι άνθρωποι. Όταν το είπα στους φίλους μου, έμειναν άφωνοι. Ένας λόγος που έγινα μοναχός στο Άγιον Όρος είναι αυτά τα απλά γεροντάκια. Μου έκαναν τεράστια εντύπωση όταν νέος πήγα για πρώτη φορά πριν από 35 χρόνια. Η ανεπιτίδευτη στάση τους, το ατόφιο ήθος τους, το ωραίο ύφος τους, η απλότητά τους γενικά, η θερμότητα της πίστεως, η εγκαρτέρηση, η υπομονή, η πλήρης εγκατάλειψη στα χέρια του Θεού, στη σκέπη της Παναγίας. Ήταν αξιοθαύμαστη πάντα η σιωπηλή και σεμνή παρουσία τους. Δεν έλεγαν πολλά, δεν ζητούσαν πολλά, δεν σκαδαλιζόνταν εύκολα. Αναπαύτηκαν πολλοί από τους μακάριους αυτούς γέροντες τις 3 δεκαετίες του εκεί μονασμού μας. Είχαν ρίξει γερή άγκυρα στα αθωνικά παράλια. Κανένα κύμα δεν τους τάραζε και ξεσήκωνε. Είχαν μια μεγάλη κατανόηση για μας τους νέους. Όσο τους γνωρίζαμε κι εμείς, τόσο πιο πολύ τους σεβόμασταν. Εκτιμούσαμε τις μεγάλες δυσκολίες που πέρασαν. Η μοναχική ζωή δεν διδάσκεται, μόνο βιώνεται στην απλή καθημερινότητα. Εκεί που ο ένας αδελφός αφήνει χώρο για τον άλλο αδελφό, υποχωρεί, ανέχεται, υπομένει, λέει πρόθυμα ευλόγησον. Η μοναχική ζωή είναι μια κοινωνία εκτός κοινωνίας. Δεν είναι μια ανέραστη ζωή.
Ο Όσιος Ιωάννης της Κλίμακος λέγει πως ο μοναχός είναι ως μανικός εραστής, σαν ένας ξετρελαμένος, ερωτευμένος άνθρωπος που αγαπά υπερβολικά τον Θεό. Μοναχός γίνεται κανείς από μεγάλη αγάπη. Συμβαίνει, επιτρέψτε μου να πω, το ανέραστο να υπάρχει μέσα στον γάμο, η ακοινωνισία μέσα στην κοινωνία. Συμβαίνει ο άνθρωπος στην πόλη, στο πανεπιστήμιο, στο εργαστήριο, στην εργασία να αισθάνεται μόνος, αφόρητη μοναξιά, παρότι συνοθείται από πλήθη. Και ο μοναχός που είναι μόνος να μην πάσχει από μοναξιά. Η μοναξιά, ξέρετε, δεν είναι φαινόμενο απουσίας ανθρώπων, αλλά απουσίας υγιών σχέσεων με το Θεό, τον εαυτό μας και τον πλησίον. Η ησυχία, η αμεριμνία, η πραότητα των μοναχών δεν είναι αποτέλεσμα τεχνικής, αλλά πηγάζει από τη στάση της ζωής τους, την ουσιαστική σχέση τους με το ζωντανό Θεό. Η απραγμοσύνη, η αφιλοδοξία, η αφιλονικία, η παραίτηση από το συνεχές στήσιμο του υπερφύαλου εγώ προσφέρει στα γεροντικά πρόσωπά τους αυτή την ηρεμία. Οι προσκυνητές αισθάνονται τη μετάδοση μιας ειρήνης, της ειρήνης που προσφέρει ο Θεός στους φίλους του. Δεν χρειάζονται πολλά λόγια. Η ανυπόκριτη αυτή στάση αρκεί. Άλλωστε κουράστηκαν ιδιαίτερα οι νέοι από τις πολλές συμβουλές και νουθεσίες. Όταν μάλιστα ανακάλυψαν πως δεν είχαν και ανταπόκριση, απογοητεύτηκαν πικρά. Οι παλαιοί μοναχοί δεν μιλούν πολύ. Μετρούν τα λόγια τους. Γνωρίζουν καλά τι κάνουν. Έχουν επιλέξει προσεκτικά αυτή την οδό. Η πολυλογία έχει πολλές παγίδες σοβαρών πτώσεων. Δεν μιλούν, όχι γιατί δεν ξέρουν να μιλούν ή δεν έχουν διαβάσει αρκετά ή δεν έχουν κάποια βιώματα, αλλά από αληθινή ταπείνωση. Η παραίτησή τους αυτή ορισμένους κάποτε τους οδήγησε σε καταπληκτικές και υψηλές καταστάσεις αγιότητος, όπως της διαχριστών σαλότητος, της φαινομενικής δηλαδή μορίας. Ενώ γνώριζαν αρκετά, παρουσιάζονταν ως αμαθείς, ως ανόητοι, ασκούμενοι θεοφιλώς τον αυτοέλεγχο, την αυτομεμψία, την υψοποιώ ταπείνωση. Γνωρίσαμε ένα απόγευμα πριν 20 χρόνια ένα τέτοιο γέροντα, όπως το γέροντα Ιωσήφ που σας ανέφερα. Επρόκειτο για το γέροντα Ηρωδίωνα τον Τρουμάνο. Ζούσε στην έσχατη φτώχεια, ανάμεσα σε ερείπια και απορρίμματα, μέσα στα δάση, δίχως καμιά θέρμανση το βαρύ χειμώνα, δίχως φωτιά για να μαγειρέψει κάτι. Η ζωή του, ακατανόητη στους ορθολογιστές, σε όσους έχουν θεοποιήσει τη λογική, απέρριπτε κατά έναν τρόπο τον κοσμικό ευδαιμονισμό της σύγχρονης υπερκαταναλωτικής κοινωνίας. Δεν μας έκανε τη χάρη να μας νουθετήσει. Γνώριζε ότι γνωρίζαμε και δεν πράταμε. Ο μοναχός συνοδοιπόρος μου, φεύγοντας από το σαλό Ηρωδίωνα, με κατάνοιξη μου είπε πως μέσα σε αυτά τα ασυνάρτητα και λίγα που έλεγε, του απάντησε σε κάτι που από καιρό τον απασχολούσε. Ίσως μερικές φορές οι νέοι, αλλά και οι μεγαλύτεροι, ερχόμενοι στο πανσέβαστο Άγιον Όρος, να αναζητούν δεινούς συζητητές για να λύσουν κάποια προβλήματά τους ή φιλοσοφικά και μεταφυσικά ερωτήματα, και να μην βρίσκουν και να αναχωρούν κάπως απογοητευμένοι. Μπορεί. Κι όμως μπορεί αυτός ο απεριποίητος, αχτένιστος μοναχός στη Δάφνη στις Καριές, που έκρυβε ένα φωτεινό πρόσωπο, να μην μιλά διόλου για τον ησυχασμό, αλλά να τον βιώνει από χρόνια. Θυμάμαι πάλι την πρώτη φορά που πήγα στο Άγιον Όρος. Έξω από τις Καριές συναντήσαμε έναν γέροντα. Το ρωτήσαμε πόση ώρα είναι για τη Μονή Σταυρονικήτα. Μας απαντά κοφτά: «Ντουγρού ίσα». Δεν μας απάντησε σε αυτό που τον ρωτούσαμε. Μείναμε με κάποια απορία. Κατάλαβε και είπε: «Τι σημασία έχει πόση ώρα είναι?
Κάντε το κομποσχήνι σας και θα φτάσετε. Εμείς εδώ, παιδιά μου, το ρολόι το έχουμε σκυλί και εμείς είμαστε αφεντικά. Τι ωραία αυτή η υπέρβαση του χρόνου. Πόσα δεν έχει να πει στον αγχώδη και λαχανιασμένο κόσμο που τρέχει από το πρωί ως το βράδυ και πάλι δεν τα προλαβαίνει όλα. Όταν αργότερα πήγαμε στον Παπαεφρέμ τον Κατουνακιώτη, ένα σπάνιο πνευματικό άνθρωπο, και τον χαιρετούσαμε για να φύγουμε, του λέμε με τις κοσμικές χαζοευγένειες: να μας συγχωρείτε, σας φάγαμε την ώρα. Για να ακούσουμε: πόση ώρα είστε εδώ? 1 ώρα. Το γυρίζω το ρολόι 1 ώρα πίσω. Φαίνεται αστείο, δεν νομίζω ότι είναι. Μερικές φορές με αστείο τρόπο μπορεί να λέγονται τα πιο σοβαρά πράγματα. Στον κόσμο δυστυχώς μιλούν πολύ για όλα. Σαν να τα ξέρουν όλα. Καλά κάνετε και τους λέτε ξερόλες. Στο Άγιον Όρος αρκετοί γνωρίζουν αρκετά και σιωπούν. Μη βλέπετε εμένα, αποτελώ παράξενη εξαίρεση παραφωνίας. Αγαπούν οι καλοί και οι αληθινοί μοναχοί τη μυστικότητα, την κρυφιότητα, την αφάνεια, την αδοξία, το αδιαφήμιστο κατά το αγιογραφικό λόγιο «και ο πατήρ σου ο βλέπων, εν το κρυπτό αποδόσισι εν το φανερό». Γνωρίζουν λοιπόν περί μυστικισμού και ησυχασμού όχι μόνο από τα βιβλία αλλά και βιωματικά, αλλά δεν επιθυμούν να κάνουν τους δασκάλους, τους γνωρίζοντες. Προτιμούν να βιώνουν προσωπικά τη χάρη του ωραίου μυστικού τους. Συχνά όμως η χάρη δεν κρύβεται. Φωτίζει, λαμπρύνει το πρόσωπο, ειρηνεύει, χαροποιεί τον ταπεινό εργάτη της νηπτικής εργασίας, της συνεχούς προσευχής. Ειρηνεύουν με μία υπερπάντα νουν ειρήνην όσους τους πλησιάζουν απερίεργα και καλοδιάθετα. Ο καλοπροαίρετος προσκυνητής και ιδιαίτερα ο νέος, αν δεν ενθουσιάζεται, πάντως προβληματίζεται από την ιδιαίτερη αυτή ζωή των μοναχών. Συνήθως οι μοναχοί εγείρονται όταν οι νέοι πάνε να κοιμηθούν στον κόσμο. Η προγραμματισμένη καλά μοναχική ζωή, που αποτελεί πανάρχιο τυπικό, δυσκολεύει στην αρχή τους απρογραμμάτιστους νέους. Η λιτή σε τακτές ώρες τροφή πάλι φαίνεται παράξενη σε εκείνους που δεν έχουν ώρα ούτε είδος φαγητού συγκεκριμένα. Η ζωή των μοναχών κάτι κρύβει, κάτι σημαίνει, κάτι υποδηλώνει. Αυτό νομίζουμε πως γίνεται σχεδόν αμέσως αντιληπτό ακόμη και από κάποιον που δεν έχει πολύ ευαίσθητες κεραίες. Σε ένα μοναστήρι είναι όλα κοινά. Απ' έξω από ένα κελί έγραφε: «Σήμερον εμού, αύριο ετέρου, ουδέποτε ουδενός». Ο μοναχός δεν έχει δικαίωμα καμιάς προσωπικής περιουσίας. Όσο πιο πολύ αναπτύσσεται πνευματικά και αποδεσμεύεται από την ύλη, βρίσκει ότι έχει πολλά περιτά και θεωρεί πολλά και τα λίγα που έχει. Στην αρχαία έρημο, ένας γέροντας είδε ένα υποτακτικό του να αγαπά υπερβολικά ένα βιβλίο που είχε και να είναι δεμένος μαζί του. Του είπε να το κάψει. Όσιος Εφρέμος Σύρος λέγει: «Μοναχός ακτήμων αετός υψηπετής». Η ακτιμοσύνη κάνει τον άνθρωπο άνετο, ελεύθερο, άφοβο. Αναφέρει το γεροντικό πως ένας γέροντας, επιστρέφοντας κάποτε στο κελί του, είδε να βγαίνουν από αυτό κλέφτες. Μπαίνοντας στο κελί, βλέπει να λείπουν τα πράγματά του και είχε απομείνει μόνο ένα σταμνί. Φωνάζει τους κλέφτες και τους λέει: «Ελάτε να πάρετε και αυτό, το λησμονήσατε», δείχνοντας το σταμνί. Όταν η Ελλάδα εισήλθε στην ευρωπαϊκή κοινότητα, η μεγαλύτερη εφημερίδα της Γαλλίας έγραψε: «Σήμερα εισήλθε στην Ευρώπη η χώρα της φιλοκαλίας».
Σήμερα τι κάνει αυτή η χώρα της φιλοκαλίας? Μας διαψεύδει και μας κάνει με τον ποιητή Γιώργο Σεφέρη να λέμε «Όπου και να πάω η Ελλάδα με πληγώνει». Είπαν δίκαια και ορθά πως το Άγιον Όρος είναι κυρίως αυτό που δεν φαίνεται. Έτσι δεν φωτογραφίζεται ούτε μεταφέρεται, μόνο βιώνεται. Το είπαν κάστρο της Ορθοδοξίας, το ζωντανό Βυζάντιο, σωσίβιο και πηξίδα του Ορθόδοξου ήθους, το υψηλότερο σημείο της γης. Φρονώ αταπεινό σχήμα πως το Άγιον Όρος είναι μια δυνατή μαγιά, ένα ισχυρό αντίσωμα στον οδοστρωτήρα της παγκοσμιοποίησεως. Δεν είμαι θα αντιπροοδευτικοί, παραδοσιόπληκτοι, μεμψίμυροι, μυρολάτρες και καχύποπτοι. Πιστεύουμε πως η παράδοσή μας έχει ζωηφόρα στοιχεία που αξίζει να διατηρηθούν για να ωρεοποιούν και να νοηματίζουν τη ζωή. Το Άγιον Όρος μαθητεύει, βιώνει και χαίρεται αυτή την παράδοση και επιθυμεί να κάνει μετόχους κι άλλους, ιδιαίτερα τους νέους μας. Όσα είπαμε κάπως αποσπασματικά λόγω ελλείψεως χρόνου, δεν ήταν μια κατάθεση γνώσεων του ομιλητή για την τρέχουσα επικαιρότητα ή το ιστορικό παρελθόν, αλλά η προσφορά του δίλεπτου της Ευαγγελικής χήρας στον δίσκο της ευγενούς προσκλήσεως προς την ταπεινότητά μου. Θα ήταν χαρά οι πενιχροί αυτοί λόγοι να γίνουν αφορμή συζητήσεων, αναζητήσεων, μελετών και προσευχών. Το Άγιον Όρος είναι ανοιχτή πύλη του ουρανού. Η Εκκλησία είναι ανεωγμένη θύρα. Η Ορθοδοξία είναι ορθοπραξία, αληθινή ζωή. Η νεολαία μας είναι δίκαια απαιτητική. Η Ορθόδοξη Εκκλησία, παρά τα όποια ανθρώπινα λάθη της, ικανοποιεί απαιτητικά πνεύματα. Το Άγιον Όρος αγρυπνεί. Όταν στερέψει η προσευχή, θα τελειώσει και ο κόσμος. Σας ευχαριστώ για την αθρώα προσελευσή σας και την προσεκτική ακρόασή σας. Να είστε όλοι πλούσια ευλογημένοι. Θεία Λειτουργία, Θεία Ευχαριστία, Θεία Κοινωνία. Η κάθοδος και η παρουσία του Χριστού στον κόσμο βιώνεται μέσα στη Θεία Λειτουργία, όπου ο Χριστός είναι ανάμεσά μας. Η πρώτη Θεία Λειτουργία έγινε στο δείπνο της Μεγάλης Πέμπτης της Ιών. Ήταν το δείπνο της αγάπης και η τράπεζα της ευχαριστίας. Την πράξη αυτή συνέχισαν να τελούν σε μια ατμόσφαιρα χαράς καθημερινά και οι πρώτοι χριστιανοί, έχοντας τη ζωντανή αίσθηση της παρουσίας του Κυρίου και την ελπίδα της επανόδου Του. Στο τέλος του πρώτου αιώνος ανεξαρτητοποιήθηκε η τέλεση της Θείας Λειτουργίας από τα δείπνα, τις λεγόμενες αγάπες, και ετελείτο τα πρωινά από μόνιμους ιερείς. Οι πρώτες Θείες Λειτουργίες γράφτηκαν τον 4ο αιώνα και είναι Ιακώβου του Αδελφοθέου, Αποστόλου Μάρκου, Μεγάλου Βασιλείου, Ιερού Χρυσοστόμου και Αγίου Κλίμεντος. Κατά τον Ιερό Χρυσόστομο, ο πραγματικός λειτουργός της Θείας Λειτουργίας είναι ο ίδιος ο Χριστός. Ο ιερεύς είναι διάκονος του Χριστού. Ο Χριστός αγιάζει και μεταβάλλει τα τίμια δώρα. Η Αγία Τράπεζα είναι η ίδια με αυτή του μυστικού δείπνου. Λέγει χαρακτηριστικά: όταν θα δεις τον ιερέα να σου προσφέρει σώμα και αίμα Χριστού, μην νομίσεις πως ο ιερεύς το κάνει αυτό, αλλά πίστευε ότι το χέρι που απλώνεται είναι του Χριστού. Ο ιερεύς απλώς δανείζει στον Χριστό τη γλώσσα του και του προσφέρει το χέρι του. Κατά τον Άγιο Γρηγόριο τον Θεολόγο, ο ιερεύς συμπαρίσταται με τους αγγέλους, δοξολογεί τον Θεό με τους αρχαγγέλους, ιερουργεί με τον Χριστό. Ο ιερεύς βρίσκεται στη γη και κινείται στον ουρανό. Βρίσκεται μεταξύ ουρανού και γης, μεταξύ ανθρώπων και Θεού. Η Θεία Λειτουργία είναι συγκεφαλαίωση όλου του μυστηρίου της Θείας Οικονομίας, του έργου δηλαδή του Θεού και των θαυμασίων γεγονότων για τη σωτηρία μας. Μέσα στη Θεία Λειτουργία ζούμε καθαρά το γεγονός της σωτηρίας μας και ευχαριστούμε θερμά και εγκάρδια το Θεό γι' αυτό. Η
Η Θεία Ευχαριστία είναι το συνεχές Πάσχα της Εκκλησίας. Είναι η αρχή του μέλλοντος αιώνος που εισέρχεται στον παλαιό και τον μεταμορφώνει. Μέσα στη Θεία Λειτουργία συνυπάρχει η αρχή και το τέλος. Είναι η φανέρωση του τριαδικού Θεού, η αποκάλυψη της αγάπης Του για τον άνθρωπο, της αγάπης που ενδυναμώνει και ανακαινίζει τον άνθρωπο. Έχουμε μια θαυμαστή θεοφάνεια, σύνοδο και συνάντηση ουρανού και γης, ζώντων και κοιμημένων, αγγέλων και ανθρώπων, η στρατευόμενη και θριαμβεύουσα εκκλησία επί το αυτό. Ιερομάρτυρας Γρηγόριος Αγιορείτης. Με το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας ο πιστός γίνεται σύσσωμος και σύνεμος Χριστού. Ενσωματώνεται στο Χριστό. Δια της Θείας Κοινωνίας ο πιστός γίνεται ένα σώμα με το Χριστό, όχι ιδεατά, θεωρητικά και συναισθηματικά, αλλά πραγματικά. Έτσι οι πιστοί γίνονται χριστοφόροι, χριστοποιούνται. Η σύναξη των πιστών στην Εκκλησία για την τέλεση της Θείας Λειτουργίας φανερώνει το μυστήριο της Εκκλησίας. Η Εκκλησία και η Ευχαριστία είναι το σώμα του Χριστού. Αναφέρεται: «Μέλλον ο ιερεύς την Θείαν επιτελήν μυσταγωγίαν, οφείλει προηγουμένως μεν κατηλαγμένος, είναι μετα πάντων και μη έχειν τι κατατινός, και καρδίαν δε, όσοι δύναμης από πονηρών τηρείς ελογισμών, εγκρατεύεστε μικρόν αφεσπέρας και εγρηγορικός διάγειν μέχρι του της ιερουργίας καιρού». Ο ιερεύς, αγαπητοί μου, είναι κυρίως λειτουργός και διάκονος του μυστηρίου της σωτηρίας του ανθρώπου. Ο ιερεύς συνεργεί στο να αποχωριστεί ο άνθρωπος από την αμαρτία και να οδηγηθεί μετανοημένος στο Θεό. Κάνει έργο προφήτου, ευαγγελιστού και αποστόλου να μορφώσει στο ποιμνίο του, στους ενορίτες του το Χριστό. Γι' αυτό κέντρο της ιερατικής διακονίας του είναι η Αγία Τράπεζα, αφού η Θεία Λειτουργία είναι η διδακτική και αναμορφωτική ζωή του Χριστού. Η μέγιστη προετοιμασία του ιερέως για τη Θεία Λειτουργία είναι ο πόθος του μυστηρίου κατά τον Ιερό Χρυσόστομο, η ανεξικακία κατά τον Χριστό, που δεν θέλει τη λειτουργία δίχως καθαρή αγάπη στην ιερατική καρδιά. Προτιμότερη, λέγει, είναι η συνδιαλλαγή, η καταλλαγή με τον αδελφό, παρά η θυσία στο Ιερό Θυσιαστήριο. Η Αγία Τράπεζα δεν δέχεται όσους μισούνται μεταξύ τους. Κατά τον Άγιο Ιωάννη τον Ελεήμονα, η συντομότερη προς τον Θεό οδός είναι η αμνησικακία. Της ευχαριστιακής θυσίας πρέπει να προηγηθεί οπωσδήποτε η ιερατική αυτοθυσία της ανεξικακίας, που είναι και η σπουδαιότερη καθαρότητα. Διαφορετικά, το φως της Θείας Λειτουργίας θα γίνει φωτιά. Τη μετάνοια δεν είναι μόνο να τη διδάσκουμε, αλλά και να τη βιώνουμε όλοι. Οι ευχές της Θείας Λειτουργίας προετοιμάζουν το λειτουργό για τη Θεία Κοινωνία. Αλλά και η αποβραδής τέλεση του εσπερινού, του αποδείπνου, των ευχών της Θείας Μεταλήψεως, η λιτή τροφή, η κατά το δυνατόν καθαρότητα του νου και της καρδιάς, που θα επιτευχθεί με την προσευχή και τη μελέτη και όχι με τις έως μεσονικτίου και μετά από αυτό εξόδους και την παρακολούθηση της πονηρής τηλεοράσεως. Ο ιερεύς, προετοιμασμένος σωματικά και πνευματικά, παίρνει καιρό, όπως λέμε, για την τέλεση της ανέμακτης ιερουργίας. Ο καιρός θυμίζει ότι ήρθε ο χρόνος της Βασιλείας του Θεού. Συμβολίζει τον ερχομό του Κυρίου. Ο λειτουργός ζητά την ενίσχυση των πρεσβειών των Αγίων και ιδιαίτερα της Παναγίας, αυτής που είναι η πύλη της ζωής, η γέφυρα, η μεσήτρια, η πρέσβυρα μεταξύ ανθρώπων και Θεού. Τη ζητάμε να ανοίξει τη θύρα της γνωστής και μεγάλης μητρικής αγάπης για να εισέλθουμε στο Χριστό και ο Χριστός να εισέλθει εντός μας. Γι' αυτό προσκυνά ο ιερεύς τις εικόνες, ενδυναμούμενος με την τύπωση του Τιμίου Σταυρού. Ο ιερεύς, εισερχόμενος στο Άγιο Βήμα, είναι ως να εισέρχεται στον ουρανό. Η Αγία Τράπεζα είναι το φρικτό και υπερουράνιο θυσιαστήριο.
Αντιλαμβάνεστε την προσοχή, το δέος και την εγρήγορση και καθαρότητα που χρειάζεται. Τα ιερά άμφια εικονίζουν τη Θεία Χάρη της ιεροσύνης που δωρείται από το Άγιο Πνεύμα. Γι' αυτό δεν έχει τόσο σημασία η πολυτιμότητά τους, όσο η καθαρότητά τους, και να είναι συνήθως λευκά. Τα άμφια συμβολίζουν ότι ο ιερέας, ενώ είναι από τον κόσμο αυτό, μεταφέρει μηνύματα από τον ουρανό στη γη και ανεβάζει τον κόσμο από τη γη στον ουρανό. Το στιχάριο του ιερέως κατά τον Άγιο Σιμεών Θεσσαλονίκης φανερώνει των φωτεινών αγγέλων την παρουσία και την αστραποβόλα εμφάνιση. Γι' αυτό θα πρέπει να είναι λευκό. Ο ιερεύς ως άγγελος Κυρίου λευκοφορών αναμένει στο Άγιο Θυσιαστήριο τους εκκλησιαζόμενους πιστούς για το προσκλητήριο του Πασχαλινού δείπνου. Ο ιερεύς, φορώντας τα επιμάνικα, είναι σαν να τα κάνει χέρια Χριστού που αυτά ευλογούν, ειρηνεύουν και αγιάζουν. Το πετραχύλι, το κύριο άμφιο του ιερέως, που δίχως αυτό δεν μπορεί να τελέσει καμία ακολουθία, είναι ο αγωγός της Θείας Χάριτος. Ο αφιένας του συμβολίζει το Χριστό και τα κρόσια τις ψυχές των πιστών που ο Θεός φέρνει στο πετραχύλι του. Ο Χριστός είναι ο τελετάρχης και ο ιερεύς ο ιερουργός και χορηγός της χάριτος των μυστηρίων. Η ζώνη συμβολίζει τη δύναμη του Θεού και την καθαρότητα που πρέπει να έχει ο ιερεύς και να τον στολίζει. Το φελόνι συμβολίζει τη Θεία Δικαιοσύνη. Για τη Θεία Λειτουργία δύο κυρίως είναι τα απαραίτητα ιερά σκεύη: το Άγιο Ποτήριο και το Άγιο Δισκάριο. Το ποτήριο είναι η σταυρική θυσία και το δισκάριο η επιτάφια κλίνη, όπου κατά τον Άγιο Γερμανό Κωνσταντινουπόλεως ο ιερεύς είναι ο Ευσχήμων Ιωσήφ και ο διάκονος είναι ο Δικόδημος, ο νυχτερινός μαθητής του Κυρίου, οι ενταφιαστές του Σταυροθέντος. Κατά τον Ιερό Χρυσόστομο, καλύτερα οι καρδιές των προσφερόντων και δεχομένων τα τίμια δώρα να είναι χρυσές από καθαρότητα παρά τα ιερά σκεύη. Τα σκεύη είναι ιερά λόγω του φρικτού μυστηρίου που επιτελείται και του τελεταρχικού Αγίου Πνεύματος που τα επισκιάζει. Η κόγχη της Αγίας Προθέσεως συμβολίζει το σπήλαιο της Βιθλεέμ. Γι' αυτό και ο ιερεύς λέγει το προεόρτιο τροπάριο της γεννήσεως του Χριστού. Το δεύτερο τροπάριο που λέγεται αναφέρεται στη σταύρωση του Κυρίου. Ο Χριστός γεννιέται για να σταυρωθεί. Στη λειτουργική ανάμνηση του βίου του Ιησού κυριαρχεί ο Τίμιος Σταυρός. Τα δώρα που προσφέρει ο άνθρωπος στο Θεό είναι ο άρτος και ο ίνος που συμβολίζουν την ενότητα των πιστών. Η μεγαλύτερη δωρεά της ανθρωπότητος στη θεότητα είναι η υπεραγία Θεοτόκος. Δια αυτής προσφέραμε την ανθρώπινη φύση στο Θεάνθρωπο και αντιδωρήθηκε στους ανθρώπους η θέωση. Στη Θεία Λειτουργία βιώνουμε το μυστήριο της Εκκλησίας, της κοινωνίας των Αγίων. Η Θεία Λειτουργία τελείται υπερζώντων και κεκοιμημένων, υπερόλων, υπερσύμπασας της οικουμένης. Στο ίδιο δισκάριο είναι ο Χριστός, η Παναγία, οι προφήτες, οι Απόστολοι, οι μάρτυρες, οι όσοι, οι ζώντες και οι κεκοιμημένοι. Το θυμίαμα προεικονίζει την κάθοδο του Αγίου Πνεύματος. Ο ευώδης καπνός μηνύει την ευωδία του Αγίου Πνεύματος και ευωδιάζει τους πιστούς που τους καλωσορίζει στο ναό του Θεού. Με την έναρξη της Θείας Λειτουργίας μπαίνουμε στη Βασιλεία του Τριαδικού Θεού. Η παρουσία του Χριστού στη Θεία Λειτουργία μεταμορφώνει τη γη σε ουρανό. Ο πρώτος λόγος της Θείας Λειτουργίας είναι η ευλογία και η πρώτη πράξη της ο Σταυρός. Ο ιερεύς σταυρώνει το Ευαγγέλιο πάνω στην Αγία Τράπεζα. Ο Τίμιος Σταυρός είναι σύμβολο οδύνης και δόξας, ταπεινώσεως οδός και προάγγελος της Αναστάσιμης Βασιλείας. Λέγοντας οι ψάλτες εκ μέρους του λαού «Αμήν», διαβεβαιώνουν την αλήθεια, συμμετέχουν ενεργά στο μυστήριο. Ο ιερεύς
ποτέ δεν μπορεί να τελέσει τη Θεία Λειτουργία μόνος του, δίχως την παρουσία του λαού, έστω και ενός πιστού. Η προσευχή αρχίζει πάντοτε με ειρήνη. Ο διάκονος λέγει τις αιτήσεις, τα ειρηνικά. Ο ειρηνοδότης Χριστός μεταδίδει την όντως και υπερπάντα νουν ειρήνη στους ανειρήνευτους ανθρώπους. Το κυρίως ζητούμενο είναι η ειρήνη και η σωτηρία της αθάνατης ψυχής μας. Με αγάπη και ειρήνη παρακαλούμε όχι μόνο για μας, αλλά και για όλους τους αδελφούς μας, όπου και αν βρίσκονται. Καρπός της αγάπης και της ειρήνης είναι η πολυπόθητη ενότητα. Η ειρήνη δίνει την ευστάθεια της Εκκλησίας. Ζητώντας την ειρήνη τον Χριστό ζητούμε, αφού αυτός είναι ο μόνος ειρηνάρχης και ειρηνοδότης. Μέσα στον Ιερό Ναό είμαστε στον Άγιο Οίκο του Θεού Πατέρα μας, δεχόμενοι την ευλογία και χάρη του Αγίου Πνεύματος. Ο ναός είναι σαν ένα σκάφος. Κοιτά πάντα ανατολικά προς τον Παράδεισο, εκεί που είναι η κατάληξη της πορείας μας. Προσευχόμαστε και για αυτούς που συνταξιδεύουμε για την Άνω Ιερουσαλήμ, τους συμπροσευχόμενους, συνεκκλησιαζόμενους αδελφούς. Κατόπιν προσευχόμεθα για τον οικείο επίσκοπο και επιμενάρχη, τον διάδοχο των Αποστόλων που με την ευλογία του λειτουργούμε και είναι απαραίτητη η μνημόνευσή του. Προσευχόμεθα ακόμη για όλο τον κλήρο και το λαό, το χωριό, την πόλη, τη χώρα, όλο τον κόσμο. Για ευκρασία αέρων, για εφορία καρπών και για ειρηνικούς καιρούς δεόμεθα στον κυβερνήτη του σύμπατος. Στη συνέχεια παρακαλούμε για όσους ταξιδεύουν ή είναι ασθενείς ή είναι κουρασμένοι ψυχικά και σωματικά ή είναι αιχμάλωτοι. Ο Χριστός, ο ιατρός των ψυχών και των σωμάτων, να γίνει η ζωή και η ανάπαυση, η παράκληση και το φως, ο συνέκδημος, συνοδός και συνοδοιπόρος όλων των αναγκεμένων. Στη Θεία Λειτουργία παρακαλούμε για όλους και για όλα, απλά, ταπεινά, εγκάρδια, πραγματικά, ρεαλιστικά. Παραδεχόμαστε την αδυναμία μας. Δεν είμεθα άτρωτοι ή υπεράνθρωποι, πάντα δυνατοί και γενναίοι. Παρασυρώμαστε από τη θλίψη, τη στενοχώρια, την οργή και τον κίνδυνο. Ας ταπεινωνόμαστε λοιπόν, ας παραδεχόμεθα την ήττα μας και σκαταθέτουμε στο θυσιαζόμενο Χριστό τα δάκρυα των θλίψεων για να μας τα σφουγγίσει. Θα επιτύχουμε απόλυτα μόνο αν βιώσουμε τον λόγο της επόμενης αιτήσεως. Και πάσαν τη ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Μέχρι τότε θα ταλαιπωρούμεθα. Κατόπιν θα είμαστε άνετοι, ελεύθεροι, άφοβοι, αισιόδοξοι, εμπιστευόμενοι στην πρόνοια και την αγάπη του Θεού. Ζητάμε να δώσουμε τον εαυτό μας στο Χριστό και να γίνει κατοικία Του. Έτσι λέμε. Το εννοούμε? Το θέλουμε τελικά αληθινά? Δεν μπορούμε να πούμε πως είναι εύκολο αυτό. Γι' αυτό ζητάμε τις σωστικές και δυνατές πρεσβείες, κυρίως της υπερευλογημένης Θεοτόκου, αλλά και όλων των Αγίων που το κατάφεραν, το πέτυχαν. Στην πρώτη ευχή ο ιερεύς επικαλείται την άφατη φιλανθρωπία του Θεού. Στο πρώτο τροπάριο ζητάμε πάλι τις ισχυρές πρεσβείες της υπεραγίας Θεοτόκου προς το Σωτήρα Χριστό. Το έτη και έτη, το ξανά και ξανά δηλαδή, δεν είναι μια στήρα και ανούσια επανάληψη, αλλά σταθερός, ανωδικός βηματισμός για τη συνάντηση του ζώντος Θεού, ανακάλυψη νέων εμπειριών. Ζητάμε συνεχώς το έλεος του Πανάγαθου Θεού, του σταυροαναστηθέντος μονογενούς Υιού και λόγου του ουρανίου Πατρός.